Καλησπέρα, τι κάνουμε, πώς είμαστε? Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Πες, αυτή η μουσική είναι full χαλάρωση for some reason. Εν τω μεταξύ όλο. Τα night OST στα Happy Words είναι ό,τι καλύτερο. Κάτσε λίγο να βγάλω. Να κάνω αυτό έτσι για να έχουμε καλύτερο φωτισμό. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Θέλω να πιστεύω να είστε έτοιμοι, διότι θα δούμε ένα ωραίο βίντεο. Να είναι καλά ο Αλέξανδρος ο Καρδάσης που μου το έστειλε, διότι δεν το είχα πάρει πέρα, δεν το είχε πάρει το μάτι μου τόσο καιρό. Και αν έχω καταλάβει καλά, μιλάει γενικότερα για το πίσω από την ιδέα της δημιουργίας του Sonic Unleashed, οπότε πιστεύω θα έχει ενδιαφέρον. Αλλά ετοιμάστε snacks, ετοιμάστε πραγματάκια, διότι σήμερα θα είναι περισσότερο reaction. Δηλαδή, πιθανότατα, εκτός αν αλλάξει το πρόγραμμα, πιθανότατα δεν θα έχουμε καθόλου gameplay σήμερα, αλλά θα είναι συζητησούλα έτσι ωραία. Ένα μικρό ωραίο live streamάκι. Περάσουμε ωραία. Αυτή η μουσική για να κοιμηθείς ρε παιδιά. Άκου. Πω ρε φίλε. Εν τω μεταξύ, πριν ξεκινήσουμε να αναφέρω ότι αυτές τις μέρες οι οποίες πέρασαν, γενικότερα από αυτή τη βδομάδα, υπάρχει ένα μεγάλο nostalgia shit, να πω κάπως, το οποίο ένας φίλος μου τέλος πάντων είχε πάρει, πήρε 3DS και άρχισε και ασχολείται με αυτό το παιχνίδι και γενικότερα μας έχει χτυπήσει μια μικρή συζήτηση έτσι περί παλιά παιχνίδια, να κοιτάξουμε παλιές κονσόλες, το πόσο ωραίες ήταν τα ωραία παιχνίδια και κάπως το έφερε κουβέντα για το Nintendo Wii. Εγώ έχω ένα Wii, ωραία, και μου λέει ο φίλος μου ότι μπορούμε να χακάρουμε το Wii για games. Οπότε μπήκα στη λογική να ξεθάψω το Wii από εκεί που το είχα, που δεν υπήρχε περίπτωση για άλλο λόγο να το ξεθάβα, for some reason, και ξεκίνησα να παίζω ομολογουμένως. Το χακάραμε όλα καλά, αλλά υπάρχει ένα μικρό θέμα. Υπάρχει ένα πολύ μικρό θέμα. Αυτό εδώ, το οποίο υπό φυσιολογικές συνθήκες πρέπει να λειτουργεί, γιατί χωρίς αυτό δεν μπορείς να παίξεις, ok. Δουλεύουν όλα καλά, όλα ωραία. Εκτός από αυτό. Αυτό το κουμπί, το νούμερο 1, δεν δουλεύει. Και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο θέμα. Έβαλα να παίξω το Sonic and the Secret Rings. Και στο Sonic and the Secret Rings, από όλα τα κουμπιά αυτά, ο μόνος τρόπος για να προχωρήσεις, να πατήσεις continue και να προχωρήσεις στην επόμενη πίστα είναι πατώντας αυτό το κουμπί. Και αυτό το κουμπί δεν δουλεύει. Και έχω παίξει την πρώτη πίστα και δεν μπορώ να συνεχίσω. Οπότε πρέπει να βρω ολοσυριστήριο. Και έχω ψιλοξενερώσει. Αλλά εντάξει. Και εν τω μεταξύ και στο Mario & Sonic. Δηλαδή έβαλα να παίξω και λίγο Mario & Sonic για να θυμηθώ τις παλιές καλές εποχές. Και στο Mario & Sonic έπαιζα σε κάποια φάση στο trampoline και πρέπει να πατήσεις κάποιους συνδυασμούς κουμπιών. Και το πατάω και δεν λέω, ρε φίλε, λέω ότι κάνω λάθος. Το παιχνίδι το μεταξύ από τα αγαπημένα μου, το συγκεκριμένο Vision. Και είμαι σε φάση, τι κάνω λάθος, και μετά πήρα χαμπάρι. Αν ναι, πιστεύω, εντάξει, θα βρω κάποιο χειριστήριο να μπορώ να παίξω. Γιατί έχω να δοκιμάσω και Sonic and the Secret Rings και Sonic and the Black Knight. Μετά τι άλλο έχω? Λοιπόν, τα έχω δίπλα, wait a second. Λοιπόν, είναι στίβα. Αυτό ξεκινάμε λίγο διαφορετικά το live, αλλά είναι ωραία, μια μικρή αναδρομή στο παρελθόν, μια μικρή ωραία ανάμνηση. Αυτό εδώ είναι ο λόγος που είχα πάρει Wii τότε. Αυτό εδώ το παιχνίδι είναι ο main λόγος που είχα πάρει Wii. Και να είναι καλά ο Kobe, διότι εξαιτίας του Kobe το πάθα αυτό, το βρήκα αυτό. Και ήταν και το μόνο παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι το πήρα το 2015, 2016, κάπου εκεί το είχα πάρει. Το συγκεκριμένο παιχνίδι για κάποιο λόγο όταν πήγα να το πάρω δεν υπήρχε, ήταν ένα. Δεν υπήρχε. Ήταν μονάχα ένα παιχνίδι. Και το αγόρασα 75 ευρώ αυτό το παιχνίδι. 75. Δεν μπορώ να το ξεχάσω, αλλά είναι κυριολεκτικά από τα καλύτερα παιχνίδια που έχω παίξει. Από τα καλύτερα Olympic Games, έτσι, party games, party τα οποία θα κάτσει να παίξει φίλο με παρέα είτε και μόνος και γουστάρεις. Και είναι και όντως από τα καλύτερα Mario & Sonic Olympic Games. Ένα λοιπόν αυτό. Το οποίο βασικά το έχω παίξει, αλλά ναι. Έχω αυτό το οποίο πρέπει να παιχτεί
αναγκαστικά, όσο κακό κι αν είναι. Εν τω μεταξύ, το συγκεκριμένο παιχνίδι είχα ξεκινήσει να το δω playthrough και δεν κατάφερα να το δω ολόκληρο, αλλά μετά από κάποια φάση, επειδή έφτασα σε απόγνωση και λέω δεν γίνεται. Το παιχνίδι μου έβγαζε λίγο αυτή τη δόση ότι είναι λιγάκι βαρετό, αλλά πήγα μετά και είδα το final boss και σαν το final boss να μου έδωσε μια μικρή όθηση, δηλαδή το transformation και όλα σχετικά, δηλαδή αυτό εδώ ήταν ωραίο. Δηλαδή το final boss του μου φαινόταν ωραίο, θέλω να πιστεύω ότι και σαν εμπειρία γενική θα είναι καλή. Οπότε είναι και αυτό. Sonic the Skeleton. Μετά έχουμε αυτό το διαμάντι, το οποίο το συγκεκριμένο διαμάντι δεν έχω ιδέα τι συμβαίνει. Ξέρω απλά ότι ο Sonic κρατάει ένα σπαθί και ότι βρίσκονται χαρακτήρες μέσα όπως είναι ο Knuckles, όπως είναι η Blaze, όπως είναι ο Shadow, οι οποίοι είναι και αυτοί κάτι υπότες. Και αυτό. Δεν έχω ιδέα τι σημαίνει στο Final Boss. Ξέρω ότι γίνεται Excalibur Sonic, αλλά δεν έχω ιδέα τι σημαίνει. Δεν έχω ιδέα τι σημαίνει στο story. Και εντωμεταξύ έχω ακούσει ότι είναι και ο Sonic εδώ πέρα έχει το καλύτερο γράψιμο από όλα τα Sonic Games. Και αυτό με τελειάζει ιδιαίτερα από το συγκεκριμένο game. Οπότε ναι, no spoilers γι' αυτό. Δεν έχω ιδέα τι συμβαίνει. Κλασικά. Εδώ νομίζω δεν χρειάζονται συστάσεις, αν και είναι η Wii έκδοση. Αν και πολλοί λένε ότι είναι καλύτερη από τη main έκδοση του παιχνιδιού. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι λάθος πάει με τους ανθρώπους, αλλά anyway. Υπάρχει αυτό το οποίο σίγουρα θα το παίξω. Παίζει να είναι... Τα Sonic Riders for some reason σου βγάζουν αυτή την αισθητική ότι είναι γαμάτα παιχνίδια. Μονάχα από το art, μονάχα από την ιδέα, το πώς ακριβώς έχει δημιουργηθεί το πώς θα είναι το gameplay, δηλαδή το όλο concept. Και αυτό εδώ, παρόλο που έχω ακούσει ότι έχει θετικά στοιχεία, αλλά έχει και πολλά πράγματα τα οποία δεν το κάνουν να ξεχωρίζει τόσο πολύ από το πρώτο παιχνίδι. Αν και έχω να πω την αλήθεια ότι έχω ένα ιδιαίτερο δέσιμο με το πρώτο παιχνίδι, αυτό θέλω να το παίξω πάρα πολύ. Και το μεταξύ είναι από τα λίγα παιχνίδια τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ τα cutscene του. Αυτό εδώ πέρα. Έχει πολύ ωραία cutscene. Κλασικά, ο ελέφαντας στο δωμάτιο. Αυτό το πρώτο Sonic game το οποίο είχα παίξει στο Wii. Το οποίο... Το Sonic Colors ήταν τα παιχνίδια τα οποία ομολογουμένως δεν το πήρα επειδή το είχα δει και έλεγα πω θέλω τόσο πολύ να το παίξω. Απλώς το είχα δει και έλεγα εντάξει είναι το Sonic game το οποίο μοιάζει με το Generation, διότι είχα παίξει το Generation και είναι στο Wii, οπότε ας το δώσω μια ματιά. Και για να πω την αλήθεια δεν ήταν κακό παιχνίδι, δεν είναι. Απλώς ένιωσα ότι τη στιγμή που το τελείωσα δεν είχα κάτι άλλο να κάνω στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Νίκο, ελάτε να είναι μαλακά. Την επόμενη εβδομάδα, μην αγχώνεσαι. Μην βιάζεσαι, όλα στην ώρα τους. Ναι, λοιπόν αυτό το Sonic Colors ήταν αυτό το παιχνίδι, ότι μετά που το ολοκλήρωσα το παιχνίδι ένιωθα λίγο σαν έκανα κάπως αγκαρία ρε πούστη μου, δηλαδή για να κάτσει τα renderings δεν τα έχω μαζέψει ποτέ, δηλαδή στο συγκεκριμένο παιχνίδι στο Wii δεν κατάφερα ποτέ να μαζέψω τα renderings για να γίνω Super Sonic, δηλαδή αυτό έχει μείνει εκεί. Και είναι και δεν κυνήγησα καν για τα S-Ranks, δηλαδή μου φαινόταν κάπως... Anyway, είναι και αυτό. Αλλά πιστεύω ότι θα ρίξω μια έξτρα ματιά στο Sonic Colors και στο Ultimate, διότι δεν το έχω τερματίσει ακόμη. Διότι σημαίνει ότι ακριβώς συμβαίνει με το Sonic Colors. Δεν το θεωρώ κακό παιχνίδι, αλλά δεν έχω και την καλύτερη οπτική πάνω σε αυτό. Αλλά anyway. Μετά είναι αυτό. Το καλύτερο Mario Sonic. Βασικά είναι on par μαζί με το Mario Sonic 2012. Πολύ καλό παιχνίδι. Και ειδικότερα η έκδοση του DS που έχει και story mode. Πολύ καλό. Θα πάω να βγει ένα Sonic 06, έλα. Sonic 06, αυτό το multiplayer του Sonic 06, τραυματική εμπειρία. Anyway. Το Zero Gravity έχει το καλύτερο OST in the franchise. Όχι. Το Zero Gravity έχει πολύ καλό OST, αλλά δεν είναι το καλύτερο. Το Zero Gravity έχει πολύ ωραία... έχει πολύ ωραία κομμάτια. Δηλαδή θα πω ότι το 90% των κομματιών με τα lyrics τους
είναι από τα αγαπημένα μου. Αλλά δεν μπορώ να το κατατάξω καλύτερο, διότι υπάρχει. Δες, υπάρχει ένα. Anyway, υπάρχει ένα Sonic Unleashed, υπάρχει ένα Sonic 06, υπάρχει ένα Sonic Frontiers. Δεν γίνεται. Το Zero Gravity έχει καλό soundtrack και όντως το έχω ακούσει και μ' αρέσει το soundtrack, αλλά δεν είναι το καλύτερο. Δηλαδή, πώς το κάνουμε? Το Sonic 06, όσο κακό παιχνίδι και να είναι, έχει το καλύτερο soundtrack ever. Μέχρι που βγει το Sonic Frontiers. Τέλος πάντων, εμένα, αν κάτσω να τα κατατάξω, για μένα το πρώτο καλύτερο soundtrack το έχει το Sonic Frontiers. Το αγαπημένο μου soundtrack είναι πλέον το Sonic Frontiers. Μετά είναι Sonic 06, μετά είναι Sonic Unleashed. Και μετά έρχονται τα υπόλοιπα. Zero Gravity. Το Sonic CD έχει πάρα πολύ ωραίο soundtrack. Και το Sonic Adventure. Και το Sonic Adventure. Και μετά το τελευταίο game που έχω είναι αυτό. Αυτό το πρώτο game που είχα παίξει στο Wii. Mario Party 8. Ένα από τα καλύτερα Mario Party που έχω παίξει. Πολύ ωραίο. Πολλές ώρες πατάλης εδώ πέρα. Βασικά όχι πατάλης. Ευχάριστες ώρες. Anyway. Αυτά λοιπόν τα game κάποια στιγμή πρέπει να τα παίξω. Τώρα πότε δεν ξέρω. Αρχικά πρέπει να πάρω χειριστήριο για να τα παίξω. Αλλά anyway. Λοιπόν. Are we ready to start the making of Sonic Unleashed? Zero Gravity 06 Sonic Adventure 2. Οκ. Μου φαίνεται πως δεν είναι το Sonic Unleashed εκεί πέρα. Δηλαδή μου φαίνεται παράξενο που δεν το έχεις εκεί μέσα. Γιατί, δες, καταλαβαίνω. Πιστεύω ότι τη μουσική του Sonic 06 και του Sonic 06, Sonic Frontiers, Zero Gravity και Sonic Adventure 2 είναι συνήθως είναι soundtracks τα οποία πάνε και λιγάκι προς ένα συγκεκριμένο ακροατικό κοινό. Το Sonic Unleashed έχει λίγο απ' όλα. Το Sonic Unleashed έχει αυτή τη γαμάτη μουσική την οποία ακούμε, την οποία μπορεί να την ακούσει ο καθένα. Δηλαδή δεν είναι πολύ βαριά, είναι αυτό το chill. Έχει το βαρύ. Έχει το βαρύ soundtrack το οποίο παίζει καθώς κάνει στο gameplay σου μέσα στα stages, μέσα στα action stages, okay. Και έχει και ωραίο, πώς το πω, ακόμη και τα τραγούδια τα οποία έχουν lyrics, μπορείς να πεις ότι μπορούν να προσεγγίσουν παραπάνω κοινό. Αλλά εντάξει. Δηλαδή όντως μου φαίνεται ότι το soundtrack του Sonic Unleashed είναι το soundtrack το οποίο μπορεί να το ακούσει περισσότερος κόσμος και να το αγαπήσει. Τα άλλα είναι, όπως αυτά που αναφέραμε, είναι λιγάκι πιο σε συγκεκριμένο ακροατικό κοινό. Οπότε παραδείγματος το Sonic Frontiers. Το Sonic Frontiers έχει λίγο απ' όλα, αλλά μου φαίνεται πάλι ότι δεν το ακούνε όλοι. Δηλαδή είναι λίγο σήμα για κάποιον ο οποίος random ακούει gaming music. Δηλαδή ξαφνικά ξέρεις, το Sonic Frontiers έχει chill music στα islands, έχει EDM, dubstep και house, όχι βασικά kinda house, δεν είναι house ακριβώς, αλλά anyway, electronic music στα cyberspace levels και heavy fucking metal music στα final bosses. Δηλαδή, και έχει και κλασική
Και έχει, όσο κάνει κλασική, έχει και λίγο pop σε κάποια άλλα κομμάτι της. Αν μπορείς να πεις pop το Vandalize για το One Way Dream. Δηλαδή είναι λίγο απ' όλα. Μ' αρέσει πολύ το ανίστη μουσική, αλλά τα παρότι μ' αρέσουν λίγο πιο πολύ. Οκ, αποδεκτό. Και πρώτο το Zero Gravity. Ποιο είναι το καλύτερο, ποιο είναι το αγαπημένο σου κομμάτι? Τα τρία βασικά αγαπημένα κομμάτια. Είναι πιο δύσκολο να πεις κομμάτια από ότι να πεις soundtrack γενικότερα, αλλά τρία αγαπημένα κομμάτια. Και ξεκινάμε να δούμε το Making of the Sonic List. Λοιπόν, κάτσε να τελειώσει το κομμάτι αυτό και ξεκινάμε. Πόσο γάμα τη μουσική είχε Τσουνάν. Όλο το βασικά, αλλά ναι. Τσουνάν είχε πολύ ιδιαίτερη μουσική. Λοιπόν. Έχουμε και λέμε. Πάμε εδώ. Are we ready? Πρέπει να κάνω και ένα μικρό check, αν και νομίζω ότι θα ακούγεται. Ναι, νομίζω πως θα ακούγεται. Αλλά λοιπόν, για πάμε λίγο. Λοιπόν, 3, 2, 1 και έχω κουμπώσει υπότιτλους, οπότε μπορούμε να διαβάζουμε όλοι. Βασικά, περίμενε, έχει μήπως ελληνικά υπότιτλους? Αν και νομίζω ότι ζητάω πολλά, αλλά ναι, nope. Μόνο αγγλικά. Anyway, θέλω να πιστεύω ότι τα αγγλικά είναι καλά. Θέλω να πιστεύω ότι τα αγγλικά είναι καλύτερα από τα δικά μου βασικά. Λοιπόν, let's get it. Η μετάφραση δεν είναι φυσικά και καλύτερη. Όταν ο τυπάς λέει The Hedgehog Engine και γράφει η μετάφραση The Hedgehog Engine, αλλά ναι, anyway. Okay. Περιμένει, κάτσε να νομίζω να το κάνω λιγάκι αυτό πιο μικρό, γιατί νομίζω ότι οι υπότιτλοι τρώνε μεγάλο χώρο, I guess. Γιατί αυτό είναι στα 200, δεν ξέρω. Είναι ok εδώ? Ναι, γιατί εδώ είναι πολύ μικρά, βάλω το στο 100. Το demo του Unleashed είναι το πρώτο game που έχω παίξει. Είχε βγάλει demo του Sonic Unleashed. Δεν ακούγεται το βίντεο, έχεις δίκιο. Είχε βγάλει demo του Sonic Unleashed, όντως. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Τώρα πρέπει να ακούγεται. Αν είναι πολύ δυνατά ή πολύ χαμηλά, μπορείτε να ενημερώσετε.
Αυτό από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να είναι μετά την κυκλοφορία του παιχνιδιού, μια ανακοίνωση, διότι έχει ημερομηνία 27 Μαρτίου του 2009. Και από όσο γνωρίζουμε το παιχνίδι κυκλοφόρησε 5 μήνες πριν, 6 μήνες πριν. Βασικά ήταν το Νοέμβριο, 15 Νοεμβρίου. 15 Νοεμβρίου, δεν θυμάμαι, κάπου το Νοέμβριο ήταν το 2008. Είχε Wind Me Lights Act 2 για να παίξεις. Α, είχε μόνο μία πίστα. Δεν είχε καθόλου Warehawk, αποκλείται αν είχε Warehawk. Σκάσε. Κάτσε να το χτίσω αυτό. Μπράβο. Nice. Ωραία. Λοιπόν. Οπότε είναι πιθανότατα το συγκεκριμένο κομμάτι είναι after the release. Δεν ήξερα καν ότι η πίστα είναι βασισμένη στην Ελλάδα. Μάτι βγάζει καημένη ότι είναι από την Ελλάδα. Δηλαδή πιο μεγάλο reference από το στήσιμο, από την όλη μορφή, μάτι βγάζει. Το πρώτο κομμάτι θα μιλήσει γενικότερα για το πώς ακριβώς εμπνεύστηκαν πιθανότατα την όλη διαμόρφωση του παιχνιδιού να βασίζεται στον πλανήτη Γη, σε περιοχές και κόσμους τους οποίους, σε περιοχές και χώρες τέλος πάντων που υπάρχουν στην πραγματική ζωή. Να υπάρχει αυτή η επιρροή πάνω. «2005». Γιατί δεν ακούγεται το βίντεο, παιδιά? Αυτό έχω ανοίξει. We introduced global elimination. Τώρα ακούγεται. That was 2005. At that time. Without discrimination. Α, οκ, αυτό το ανακοινώσαν 2005. Πρέπει να ακούγεται τώρα, I guess. Τι κάνει το OBS? Είχε ιδέα να μας δείξει τα skills του OBS αυτή τη στιγμή, τώρα που κάνουμε live? Οκ, θέλω να πιστεύω ότι δουλεύει τώρα. Gameplay and graphics have to have a higher quality, aiming at 2008. Okay. In order to start this project, we had a goal. We wanted to have a Pixar quality. We would like to improve our quality to the animation quality. Even Και πόσο καλά το μετέφεραν, δηλαδή παίζει. Εγώ το μεταξύ το λέω και το πιστεύω ότι το animation γενικότερα ο σχεδιασμός ο οποίος είχε το Sonic Unleashed μπορεί να μην είναι ο αγαπημένος μου, αλλά είναι αυτός που πιστεύω ο οποίος δουλεύει περισσότερο στο Sonic franchise. Δηλαδή αν κρατούσαν το όλο κομμάτι του animation, του σχεδίου, της όλης νοοτροπίας, όπως ακριβώς είναι σχεδιασμένος ο κόσμος, οι άνθρωποι, οι NPC, γενικότερα τα ώρα περιβάλλοντα, θα δούλευε πολύ καλά μέχρι και σήμερα. Αλλά έχουν υπάρξει αλλαγές. Όπως λέω, δεν είναι το αγαπημένο μου, αλλά καταλαβαίνω ότι θα δούλευε πολύ καλά αν το συνέχιζαν. At that time when I talked about that, the artist didn't get it. They didn't think that we can do it, but don't worry about it and just do it. That's what I thought. Αυτό είναι πολύ ωραία σκέψη πάντως. Back in 2005, we could access to the high-end games platform such as PS3 and the 360. We took a look at a lot of graphics in order to make use of this high-end performance, but something is not right. Okay. For example, they use normal maps, HDR, shadow maps, cool shaders. They use these nice gadgets, but something is wrong. It doesn't look like 3D at all. That's what I thought. During the PS2, they are using the PS2 graphics with normal map. It looks a little bit richer, but it's not good enough. That's what I thought. Then,
Okay. There must be some problem at the backside where objects are not lit by parallel or point lights. Because of that problem, it looks flat. Okay. Maybe because only the colors of different textures are used, that everything looks so flat to me. We wanted to eliminate this flatness, and we wanted to make everything look more 3D-like. Okay, so what about pre-rendered CG? That's what I was interested in at the time. What are the differences between pre-rendered CGs and real? Και πόσο σωστή σαν σκέψη τότε για να δουν. Εν τω μεταξύ και εκμεταλλεύτηκαν τις δυνατότητες των νέων κονσολών σε πάρα πολύ καλό σημείο. Δηλαδή όταν φτάνεις να ανοίγεις ένα PS3 το οποίο θεωρητικά ήταν πιο δυνατό σε αποδόσεις από το Xbox 360, παρόλο που στο Xbox 360 έχει πολύ καλύτερη απόδοση. Όταν ανοίγεις ένα PS3 για να παίξεις το συγκεκριμένο παιχνίδι και τη στιγμή που φορτώνεις για να παίξεις, ακούσεις το PS3 να κάνει σαν να είναι τουρμπίνα αεροπλάνου. Όταν τα ίδια πράγματα έκανε όταν έβαζες ένα Uncharted και όταν έβαζες ένα The Last of Us της Naughty Dog, η εταιρεία που ξεζουμίζει τα παιχνίδια της όσον αφορά το κομμάτι των γραφικών, ok. Καταλαβαίνεις ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι έχει κάνει κάτι καλά. Και το καταλαβαίνεις πολύ έντονα αυτό, ειδικότερα όταν παίζει το ρωσικό cutscenes, βουίζει το PS3. CG. I was really interested in that point, so we collected thousands of CG images and observed. These are the examples I collected at the time. They're very beautiful. Και το πώς ακριβώς τις πήραν αυτές τις εικόνες και απλά τις έφεραν μέσα στο game και όντως μοιάζει πραγματικότητα, ρε φίλε. Δεν βασίζεσαι σε κάτι το οποίο το φτιάχνεις εκείνη τη στιγμή, βασίζεσαι σε κάτι αληθινό, σε κάτι που ήδη υπάρχει. I showed these images to artists and I wanted them to understand what I would like to achieve here. By taking a look at pre-rendered CGs, in general, they have a good 3D image. Mm-hmm. By and large, they have a good three-dimensional presence. Dented area are depicted darker, just as they should be, and the lights are reflected. The light is reflected off the wall, and the other side is lit, as you can see here. This is another example. Various light is reflected off the surface and then lighting other objects. For example, you can see yellow light on the blue wall, as you can see here. Various lights are reflected. And I decided to take a look at the real world. I can show you several pictures. This is actual picture of our office. The light from the red wall is reflected and hit the white ceiling and the white wall, as you can see. It may be difficult to see here, but there is the light from the red wall is reflected. And this is another example. Γενικότερα αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι προσπαθεί να τους εξηγήσει στο πώς ακριβώς θέλει τα χρώματα και οι φωτισμοί να έχουν πραγματική αντανάκλαση. Δηλαδή αυτό που πιστεύω ότι προσπαθεί να τους εξηγήσει εδώ πέρα είναι το πώς ακριβώς θέλει όντως να λειτουργεί το φως. Ότι δεν θέλει ένα φως να χτυπάει συγκεκριμένα, θέλει όντως κυριολεκτικά εκεί που χτυπάει το φως να υπάρχει και ανάλογη αντανάκλαση. Να μην είναι ότι χτυπάει σε ένα τοίχο, είναι λευκός, ή από τον απέναντι να είναι μαύρος και να μην υπάρχει αυτό
το φυσικό που βλέπει το μάτι σου καθημερινά, ξέρω εγώ. The light from the red box hit the side of the white mouse. Μα ναι, άμα δεν πεταχτεί και διαφήμιση, το highlight. White mouse, and in between there is the darker place. I see. As I thought, reflections are the key to high quality visuals. So let me go off track a little bit here. In 2005, the keyword for real-time CG back then were listed here, but I had some thoughts about this, so let me talk about that. The first keyword that we heard a lot was ambient occlusion. It just darkens a concave area with no consideration to light reflection, so perhaps it lacks expressiveness. Okay, That's just hemispheric lighting. It doesn't suit terrains. Even when applying it to character or objects, it requires many hemispheric lights to set up, so not so cost-effective considering the effort required by the artist. Now, vertex color, though it was the norm in PS2, color quality is dependent on the size of the polygon, so it lacks precision of expression. Με λίγα λόγια, είναι σαν να σου λέει ότι μπορούσαν να κάνουν οτιδήποτε ήθελες, όπως να φωτίζουν κάποια συγκεκριμένα σημεία, αλλά αυτό δεν φαινόταν φυσικό. Δεν φαινόταν κάτι το οποίο δηλαδή σαν να το βλέπει ο παίκτης εκείνη τη στιγμή και να καταλαβαίνει ότι από εκεί έρχεται το φως, αλλά να νιώθει ότι κάτι δεν είναι σωστό, κάτι δεν δένει. Ναι μεν σαν δουλειά στέκει, διότι είναι αυτό που πλέον είναι meme, το οποίο το λέμε the video game logic, που όταν θα δεις κάτι το οποίο είναι παράξενο και θα όπως για παράδειγμα π.χ. που σε πολλά platformers το να κάνεις double jump μπορείς να περάσεις ανάμεσα από μια πλατφόρμα και να ανέβεις πάνω, ή μπορείς να πατήσεις κάτω από μια πλατφόρμα και να πέσεις από τη συγκεκριμένη πλατφόρμα, το οποίο στη λογική των video games τότε ήταν πολύ normal. Δεν είναι όμως φυσικό αυτό, δεν είναι φυσιολογικό αυτό. Κάτι τέτοιο πιστεύω ότι θέλουν να, από ό,τι καταλαβαίνω, εξηγούν για το πώς θα είναι να δουλεύει ο φωτισμός και στο ότι δεν είναι λάθος έτσι όπως το δούλευαν στο PS2 και κάποια παιχνίδια του PS3, μια μεγάλη ποσότητα του PS3. Αλλά αυτό που προσπαθούσαν να κάνουν εδώ πέρα με το real time thing ήταν να προσπαθήσουν το κομμάτι της αντανάκλασης να το πετύχουν σωστά. Certainly, Maya 3D Studio Max Studio can be used in order to bake in the light reflection, and that would allow us to see something that's GI-like, but the shadows will still be undefined. So, we decided to give global illumination a try. Okay. We thought we needed to store the result of light reflections with higher resolution. And then if we do this, then we would be able to pre-calculate the reflections and bake them into the textures. Perhaps that might be a way to do it. In other words, we would use a light map. Mm-hmm. So up to this, I think anybody would come up with that. So then, how should we implement this? First of all, I needed to tell my colleagues what type of images I wanted to do, what I wanted to do, and we discussed how we were going to be able to do this. We spoke for about 30 minutes about what light is, and he said we do this and then we do that, and we talked about various things, and we thought, okay, maybe this is doable. So let's give it a try. So my colleagues got very busy. And after 2 months of trial and error, ta-da! Και δες ρε φίλε. And here is a sample. So this is what we made in order for experiment back in 2005.
Και ακόμη και αυτό το παιχνίδι, αυτό ακριβώς το παράδειγμα το οποίο έχουν φτιάξει εδώ πέρα, για μένα είναι πιο όμορφο από ότι είναι παιχνίδια αυτή τη στιγμή του Sonic. Για πράγμα, όντως το Sonic Unleashed είναι. Μέχρι και τώρα για μένα είναι το ομορφότερο Sonic game. Ακόμη και το Sonic Frontiers. Το Sonic Frontiers έχει τις ιδιαιτερότητές του και ναι, είναι όμορφο παιχνίδι. Αλλά αυτό που κατάφερε να κάνει το Sonic Unleashed τότε, είναι τη 2008 σε μια κονσόλα του PS3 και δούλευε ωραία και ήταν πανέμορφο. Δεν μπορούσε να το συναγωνιστείς. Διότι δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν όμορφο τότε, είναι ακόμη όμορφο ακόμη και σήμερα. Και γι' αυτό φωνάζουμε και λυσάμε. Φέρτε το Sonic Unleashed στο PC. Να δούμε αυτό το πανέμορφο πράγμα. Να το δούμε στο PC. Να το δούμε με 4K graphics 60 fps. Και να παίζει τέλος πάντων, ωραία. It is a real-time image on PS3 or PS2 or Xbox 360. At this time, the processing speed was actually fairly slow. Here's another sample. And this is what it would look like. So the concave areas are really dark, as they should be. And you could see the light that passes through the leaf is a little green. So I thought, well, that was pretty good. So, I noticed that the artists were very excited after they saw the demonstration as well. Και να τονίσω ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι πάει on par με παιχνίδια, όπως ξαναλέω, της Naughty Dog, όπως ήταν παιχνίδια υψηλού επίπεδου παιχνίδια. Παιχνίδια τα οποία εταιριών Naughty Dog, εταιριών Insomniac, εταιριών πώς να σου πω, της From Software, τέτοιες εταιρείες. Το κομμάτι των γραφικών ήταν πολύ ωραίο, γιατί πολλοί θα μπορούσαν να πάνε με την απλή μορφή όπως αναφέρει και εδώ πέρα το PS2, το κλασικό τρόπο σκίασης, απλά προσπαθώντας να το αναμίξεις λίγο με τα γραφικά και απλώς να το κάνεις να φαίνεται όμορφο. Αλλά δίνει πολύ μεγάλη έμφαση στο πώς ακριβώς μπορείς να κάνεις το φως να τα ανακλάτε, διότι προσφέρει σε διαφορετική έκφραση, όπως προείπε και εδώ πέρα. Νιώθεις διαφορετικά όταν βλέπεις μια εικόνα με διαφορετικό φωτισμό κάθε φορά. Δηλαδή μπορείς να νιώθεις διαφορετικά το βράδυ, διαφορετικά την ημέρα, διαφορετικά στη μέση της ημέρας. Δηλαδή μπορεί να σου προσφέρει διάφορα συναισθήματα αυτό. Και είναι το ότι το κατάφεραν αυτό και το έκαναν είναι πολύ καλό. Δηλαδή δεν έχω λόγια να μιλήσω γι' αυτό. Δηλαδή, πραγματικά μπράβο τους. Και πολύ κακός που δεν συνέχισαν να το κάνουν αυτό. Σίγουρα θα τους κόστησε πολλά, αλλά μου φαίνεται ότι ήταν κάτι το οποίο δούλευε τότε. Δηλαδή, anyway. Great. So let's move with this. That's how I felt after looking at the results of the test. However, we had no idea that we were going to have a long and painful struggle in front of us. Chapter 2. Global illumination algorithm for terrain. Now, first of all, let me talk about GI for terrain. Ray tracing about how we or calculate reduced this. Or how can photon we mapping. calculate this? Can we use ray tracing, radiosity, photon mapping? No, actually not. We didn't use any of those. In fact, we didn't know very much about those methods actually. Okay. So we decided to create a very simple way of doing this ourselves. First of all, we started with a proof of concept. We created a light model. Think of light as a particle with energy that is transmitted in every direction. Light particles travel in a straight line after being emitted from a light source, and this is a ray. Once the light particle hits an object, the light particles is temporarily absorbed by the object. Και έτσι δημιουργείται Depending on the αντανάκλαση. material of the object,
some of the particle's energy is absorbed by the material. And let's say the rest of the energy is split up and retransmitted as multiple light particles. So this is the rule that we decided upon. Well, I think this is pretty simple, isn't it? Okay. Έξυπνο. And we also assume that the speed of the light particle is infinite. There's no difference in arrival time of the particle based on the distance from the light source. So no matter what the difference, the light source will arrive at the same time. So based on this basic principle, let's break down lighting calculations to a simplistic level. We'll assume that one light source emits multiple light particles. And let's calculate the trajectory for each particle. When this hits something else, it'll spawn multiple particles from that collision point, and then we calculate the trajectories for each one of those new particles. Okay. And as they hit yet another object, we'll spawn more particles and keep repeating that process. Let's suppose one light source emits 100 light particles, and that one collision splits one particle into 100 particles. So when one particle emitted from a light source spawns 100 times 100, that's 10,000 particles when it collides with something. And of course, we assume that all these particles collide again, generating 100 more particles per collision. Then that's 100 times 10,000, and that's 1 million particles. Okay, that will take more than 100 But years. if we were to use this kind of calculation, a supercomputer would take 100 years to come up with a result. So perhaps this is not the right approach, we thought. So we decided we better start over again. We decided to limit the infinite number of calculations to a finite number. And so here, we started terrain GI calculation phase 1, creating a light network. First, we create the texture, and then for each texel, we can treat each texel as a microfacet. This is called the GI texture. For each microfacet, shoot an arbitrary number of rays radially. Store the information for each microfacet that was first intersected by the ray. You don't need to worry about specularity at all at this moment. Do this ray calculation on all microfacets. When this is done, a ray network is created in space, as you can see here. Then check the diffuse texture that overlaps the microfacet and determine the material's color. This is reflectivity of light. These is usually coarse, and then you just need to check the overlapped place so that you can determine the color. Lots of texels from a diffuse texture will overlap a microfacet. Then create light source model. This light model might be you're familiar with this. First, we will decide the parallel light, and we can see we will Πολύ λεπτομερές μου φαίνεται πως είναι αυτό και είμαι σε φάση ok. Can we move on? The blue part is an object. The light hits the object. Let me hit the speed and up. then the target doesn't have the light. And if it's shine, that means the light hits that part. The same thing happened. We use the same thing to point light. The vector direction is different. It goes to the point light. You can determine which part is dark and which part is light. And this is skylight. It's a little bit different. There are so many microfacets, and actually there are a lot of rays which come from the
one microfacet, and then you will remember the ratio. This is like ambient occlusion. As you can see, skylight, parallel light, point light are considered. And then you can pre-calculate this number so that at the phase 1, so that you can link this to the light network as we calculated before. At this point, we are not sure which color would be put on here. At this point, αν για κάποιο λόγο ζητούσουν ποτέ να φτιάξει κάποιο video game στο μέλλον, αρχίζεις και καταλαβαίνεις εδώ πέρα σε αυτό το σημείο ότι δεν είναι και τόσο απλό τελικά, δεν είναι και τόσο εύκολο. Η λογική του να φτιάξω ένα video game δεν είναι ωραία, θα παίξω τώρα video game. Τελικά τα όνειρα μικρών παιδιών αρχίζουν και χαλάνε εδώ πέρα. There's only network here. Then I'd like to talk about turning GI calculation phase 2, lighting calculation. In the phase 2, we actually calculate the color. And I'd like to talk about light calculation. First, we create the entire value. The first one is 0, that means dark. It's dark. Number 1, first, we thinking about direct incoming light. Εν τω μεταξύ και αυτή η καημένη η οποία προσπαθεί μάλλον κατά πιθανότητα προσπαθεί να μεταφράσει αυτά τα οποία λέει ο τυπάς για να τα μεταφράσει στα αγγλικά. Από ό,τι φαίνεται δεν είναι η μητρική της γλώσσα στα αγγλικά και δυσκολεύεται λιγάκι στο να μιλήσει και το κάνει λίγο επίπονο τη διαδικασία να την ακούσει, αλλά anyway. Energy. This is the total sum of incoming light. And then we remember this number. Then indirect incoming θα το προχωρήσω λίγο γιατί μιλάνε και πολύ για νούμερα και στοιχεία εδώ πέρα τα οποία δεν νομίζω ότι μας πολύ ενδιαφέρουν. Reflects the light to the white wall, as you can see here. Οκ, από ό,τι καταλαβαίνω το όλο κομμάτι εδώ πέρα είναι στο πώς ακριβώς προσπαθούσαν να χρησιμοποιήσουν διάφορες τεχνικές, το οποίο ξεκίνα, σταμάτα με διάφορους τρόπους τους οποίους προσπάθησαν να δουν πώς δουλεύει. Πώς ακριβώς θα χρησιμοποιήσουν το φως για να αντανακλάσει τα χρώματα και πάνω στους τοίχους και όλα σχετικά. Οκ. Ωραίο παράδειγμα. Πώς είναι το συγκεκριμένο σημείο της Savannah Citadel χωρίς να υπάρχει φωτισμός και αντανάκλαση του φωτός με σκιές και όλα τα συναφή, που εντωμεταξύ αν αυτό το δεις σε video game, πρώτον ναι σου κάνει, δηλαδή στα πρώτη σκέψη σου περνάει κατευθείαν το ότι ενδέχεται να είναι παιχνίδι PS2, αλλά δεν σου φαίνεται κάτι παράξενο, σου φαίνεται κάτι ok, είναι video game, είναι κομπλέ, αλλά σου περνάει κατευθείαν το μυαλό, πες να είναι παιχνίδι PS2 αυτό, δεν σου κάνει και παιχνίδι PS3 αυτό, for some reason. Αλλά ήταν πολλά παιχνίδια τα οποία στο PS3 ήταν έτσι. Και σκέψου τι προσπάθησαν να κάνουν, να φέρουν εις πέρας για να λειτουργήσει. Stronger green, as you can see here. And this is a screen with no GI effect. It uses normal map, and also this uses basic shaders, but looks really flat, as you can see here. And then και πώς είναι η διαφορά, δες εδώ. These two, and then περίμενε, το πετύχω. we can get this. Δες η διαφορά όταν υπάρχει λίγο σκίαση, όταν υπάρχει αντανάκλαση του φωτός. Πόσο ωραία, πόσο όμορφο δεν είναι. Τώρα αυτό σου έρχεται πολύ φυσιολογικά, δηλαδή νιώθεις ότι ναι, είναι σωστό, είναι ωραίο. Καταλαβαίνεις ότι κάτω από εδώ αναγκαστικά έχει σκιά, οπότε σου φαίνεται κάτι φυσιολογικό, δεν είναι ότι αν δεν είχε θα πεις ότι εδώ λείπει κάτι. Αλλά πλέον το βλέπεις πολύ πιο normal, κάτι πολύ πιο... Ναι, δεν, είναι σωστό. Είναι σωστό αυτό. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι αφύσικο. Like, can you see the difference? Hello there. In the same way, Okay. we saw this part in this picture. Okay, and then let me see. How do I do this? Okay, here. This is with the The free camera. Like this. It has color.
And you can see the textile here. Can you see particles? This is the resolution. GI texture resolution here. Οκ. Like and then everything that we put. Ναι, οκ, προσπαθούμε να δείξουμε πώς μπορούμε να το προχωρήσουμε, να δούμε τι άλλο μπορεί να έχει. And then we just open up the UV. And this is actual tree for, this is the GI texture for tree. This one, the texture for this tree, the GI texture for this tree is this. Also the Textures. GI texture for a house and the GI from the sky. We give a little bit direction to artists. If an artist went ahead and prepared a background diffuser map as usual, they put so much energy in it, but I asked them not to do it anymore. You don't need to write any shadows at all, just make it flat. Shadow, like this kind of making a diffuse texture is only for one purpose, and then we don't ask them to use it to create shadows. Artists do not need to create any more textures so that they could increase the quality of their deliverables, but they could spend less time. Οπότε σου λέει ότι δεν χρειαζόταν να χρησιμοποιήσουν κάποια συγκεκριμένα textures για να φτιάξουν σκιά, διότι το κομμάτι της σκιάς το είχαν φροντίσει ήδη αυτοί με το πώς ακριβώς θα σκάει το φως, το οποίο είναι έξυπνο, και έδωσαν περισσότερο χρόνο στους artists και γενικότερα στους σχεδιαστές και όλα τα σχετικά να επεξεργαστούν αυτό περισσότερο, τον όλο σχεδιασμό της περιοχής. Οκ. Αυτό ήταν ωραίο. Εφόσον δεν μπορούσαν να το δουλέψουν κάπως αλλιώς και τους έβγαινε πιο ανώδυνα θεωρητικά έτσι, νομίζω ότι ναι, μεν έφαγαν περισσότερη δουλειά στο να δουν πώς ακριβώς θα λειτουργήσουν την όλη φάση με το φως, αλλά ταυτόχρονα αυτή η δουλειά, η παραπάνω η οποία έκαναν αυτοί, έδωσε περισσότερο χρόνο στους artists για να κάνουν κάτι άλλο, αντί να βασιστούν τόσο πολύ στο ότι πρέπει να φτιάξουμε και σκιές, πρέπει να τα φτιάξουμε και αυτά. Οπότε ναι, ένα μικρό ρίσκο βοήθησε σε κάτι άλλο. However, our GI tracer generates indirect illumination calculations based on uneven polygonal surfaces, so we still had our artists manually draw in high detail shadows that would not have been generated by the resolution of the polygons alone. To facilitate the creation of the higher detail shadows, we created a tool called MI Tracer, Micro Illumination Tracer, that generated local GI calculations on the texture surface based on normal and height maps. Algorithm for characters and objects. Since we achieved tremendous quality improvements in terrain and lighting realism, we still needed to deal with characters and objects, otherwise they look completely out of place and relative to the background. We needed to come up with a lighting solution that took into consideration reflected light 360 degrees around the character and moving around in 3D space. So then, what is often used is hemisphere lighting, but we thought that probably doesn't cut it in terms of render quality. It also is quite a task for the artists, so we decided not to take that route. And instead, we decided to partition space into blocks using BSP, and then set lighting information on the block. Okay, ναι, και άλλα πράγματα όσον αφορά το φως. Cell is sound interpret on the object's coordination. That's the light blue line. There is a minimum of 8 sets of incoming light data from a cell. What kind of man wields power in a land like this? Okay, πάρε και άλλη διαφήμιση. Ready, go! Yeah! Το lag είναι αληθινό, δες εδώ. So we'll move around a little. Αυτό παίζει με 10 frames per second. So this might be a really good spot to show you. So here, there are a lot of different colors in space, as you can tell. This shows the light field information that's used. The right side, we have green trees. So the right side of Sonic looks a little bit green. Around here, the
wall is a little bit yellow, so you can tell that the right side of Sonic turned a little bit yellow. Now let's get close to the magenta color. The upper left Actual side of Sonic frame turned a rate. little bit magenta color. You can have a red wall. You see how it's red on Sonic? Δεν απέχει πολύ. So by doing light field that I explained earlier, we're able to show that type of a refractive color on the character. Αυτό είναι όντως το PC port. Το PC port ήταν να το βγάλουν, αλλά δεν το βγάλαν ποτέ. When we don't apply light field, can you tell? You could tell that it really just looks wrong there. But when we add light field, this is what it looks like. So it blends into the scenery. Θέλω να δω μήπως όντως αναφέρουν τίποτα μέσα όσον αφορά το λόγο τον οποίο δεν κυκλοφόρησε ποτέ στο PC. Το ότι τρέχει σε PC το ξέρουμε ότι τρέχει σε PC. Το πόσο κακά τρέχει σε PC δεν ξέραμε. So let's move a little bit more through this space. 14 frames per second, δηλαδή. Jesus. Παίζει να είναι εκεί, δηλαδή παίζει να είναι μετρημένα 13-14 We have this FPS. green garden-like arcade. When Sonic goes underneath this, he gets a green hue cast on him. Here he's all white. You see how he turns green a little bit? And then when he goes outside, he turns white. Like this. Βγάλτε το κινητό σας μακριά από το μικρόφωνο. Okay. I'll go back to the presentation. Now, we took things one step further to implement natural rim light derived from the entire environment to provide a more natural look for character shading. We call this light field rim lighting. Sonic and the villagers will have something almost like backlighting. Τρέχει σε σχολείο βαλκανικού, σε υπολογιστή βαλκανικού σχολείου. Αυτοί οι υπολογιστές που εν έτη 2023 ακόμη για κάποιο λόγο τρέχουν τα Windows Vista και προσπαθείς να ανοίξεις το PC και απλά παίρνει τουλάχιστον 1/4 για να σου εμφανίσει το home screen, όχι τίποτα άλλο, να σου εμφανίσει την επιφάνεια εργασίας. Αυτό σε τέτοιο υπολογιστή μπορεί να παίζει. And we want sort of more of a halo effect around the outside of the characters. So in addition to the normal light processing, we're using reflective vectors in order to bleed the silhouette of the character models, like the Sonic and Villages. In addition to normal light field process, the reflection vertex of the eye ray vector is also used to calculate secondary light field. By blending the color information derived by that process, we can achieve a halo-like effect based on the subsurface scattering. This is not an explicit placement of a light source. It's effectively a rim light effect that is created for the natural light source that exists in that scene. Now, where was I? Where was the space? Τι είναι αυτό? Είναι σαν να βλέπω glitch. Είναι σαν να βλέπω glitch που κάνω στο παιχνίδι, το κάνω speedrun. Κάπως έτσι παίζουν και οι speedrunners. Κάπως έτσι. Αυτό βλέπει. Αυτό προσπαθεί να κάνει προσθέσει στο παιχνίδι όταν παίζουν οι speedrunners. Here it is. Whoops, I went a little too far. I'm trying to find a space where it's really obvious, so please be patient with me. Okay. You should be able to see a little bit of a orangish bleeding around the rim of Sonic. Of course, if you move around 3 megs in file size. Now, Chapter 4, Distributed Computing. Now, in Chapter 2 and 3, I talked about our GI maps and light field methods and global illumination as well. But just having that doesn't mean that we were able to achieve what we wanted. In fact, that portion wasn't the most difficult portion. Now here's the test terrain. This is 500 meters by 500 meters. And when we actually calculated this, on one PC it took 2 days. There were approximately 100 megabytes of GI texture. Από τα συμφαναζόμενα ψιλοβγάζει νόημα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έκατσε. Και εγώ σε κάποια φάση πριν αρχίσω να κάνω skip, ήμουν σε φάση στάδια και λέω ωραία. Ναι, κάτι θέλετε να κάνετε με το φως. Το main thing,
το τι είχαν σαν σκεπτικό το καταλαβαίνω. Τώρα που μπαίνουν λιγάκι πιο πολύ στη λεπτομέρεια μου φαίνεται ότι είναι, ξέρεις, είναι πράγματα τα οποία θα ασχοληθούν μονάχα αυτοί που όντως θέλουν να ασχοληθούν με video games ή ταινίες, δεν ξέρω. Κάπου θα χρησιμοποιηθεί αυτό, κάπου θα χρησιμοποιήσει. Before we started doing GI, we knew this would be the case. But it just takes so much time to compute this, because the data generated is huge. We actually already knew that would be the case. In addition, Sonic. On top of that, Sonic runs around in this game at speed of 100 to what? That's way faster than a Formula race car. It's confirmed. That's a fact πλέον. Βγάλτε το μια φωτογραφία να το θυμάστε, διότι πλέον γνωρίζουμε ότι ο Sonic τρέχει πιο γρήγορα από ένα αυτοκίνητο της Φόρμουλα 1. Από μια φόρμουλα. Να γραφεί στα πρακτικά αυτό, παρακαλώ. Runs around the space at a speed of about 100 to 150 meters per second. He's actually faster than Formula 1. Ένα V1 ρε. Σουμάχερ, έβγαλε σου μπαστά. Πού είναι ο Verstappen τώρα? Να σας δω. Ο Hamilton τι? So, how many kilometers are the game levels going to be in size? How much computing time will we need? How much data is it going to be? It depends on the... Και βλέπεις crossover, ξέρω εγώ, σε λίγο καιρό. Η Sega βγάζει παιχνίδι Sonic X Formula. level design, but the stage size it goes from 5 to 20 kilometers. GI's texture sizes goes from several hundred megs to 1 gig, which means computation time is going to be several months. Uh-oh, this isn't going to work. But I thought, oh well, maybe if we just... So, if it's going to take a lot of ναι, we need to decide computing setup with many PCs. Okay, νομίζω ότι μιλούσε κάτι για το PC, αλλά... So, on the bottom left you see the artist PC. That is connected to the management PC. And then it says someone's PC, those are other developers. So these are all connected like this. And the GI texture and light feature, we looked at this, time that would take. If we set it up like that, we could do it in one or two. One computing, but however, this need a lot of memories. Sonic X Verstappen Generations. There is always swap between memory and hard disk. Μην κάνουμε τίποτα τέτοιο search και βρούμε άλλα. Όπως την έπαθαν πολύ με το Sonic X Shadow. In the lever, it was, and then we increased the memory to 16 gigabyte. Complex hard calculation with first, we could. That was really good. No problem. We started using high specification PC. As a result, we overloaded the power system in our office and blew the circuit breaker. Για το Sonic αντίστοιχα. Δεν έχω ιδέα τι έκαναν. Δεν έχω ιδέα τι έκαναν και για ποιο λόγο έγινε η έκρηξη. Τα χάλασαν όλα. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι έχει πέσει πολλή δουλειά στο να φτιαχτεί η ομορφιά του Sonic Unleashed. Και θα μείνω σε αυτό. Δηλαδή... Μπράβο. Και γι' αυτό μάλλον πιθανότατα λόγω των προβλημάτων και της καθυστέρησης τις οποίες είχαν και το ότι ήταν ψηλοντεμή η κατάσταση ότι ενδέχεται να πετύχει αλλά ενδέχεται να μην πετύχει. Γι' αυτό το λόγο πιθανότατα δεν το κράτησαν. Αυτό. Αν και θα ήταν πολύ ωραίο να είχαμε αυτή την ποιότητα. Πιστεύω ότι δεν υπήρχε και... Κατά κάποιο τρόπο πιστεύω ότι δεν υπήρχε το κατάλληλο προσωπικό. Δεν υπήρχε ποσότητα προσωπικού την οποία η ποσότητα προσωπικού που θα μπορούσαν να εργαστούν πάνω σε αυτό το game για να βγάλουν αυτή την ποιότητα. Και πιστεύω ότι πλέον, αν όντως ισχύουν αυτά τα οποία ακούγονται, ότι η Sega όντως πήρε άτομα και ότι ζήτησε προσωπικό, και αν αυτά τα άτομα εργαστούν πάνω στο Sonic Team, πιστεύω ότι ενδέχεται να δούμε κάτι παρόμοιο, παρεμφερή με αυτά του Sonic Unleashed σε ερχόμενο game. Μακάρι να δούμε κάτι τέτοιο. Γιατί όντως εγώ συνεχίζω και πιστεύω ότι το Sonic Unleashed είναι το μορφότερο παιχνίδι το οποίο έχει αυτή τη στιγμή το franchise. Πόσα θες για να γράψεις Sonic X Jet on stream? Δεν λαδώνομαι τόσο εύκολα. Και δεν ρισκάρω τίποτα. Κανένα αριθμό με πολλά μηδενικά από πίσω για να έκανα αυτό το search. Δεν θέλω να μπω καν
Βγάλω το από το μυαλό μου, βγάλω το, φύγε. Darkness. Because we have a lot Jet! of load on power, we have a short circuit and we lost power in the office. Δεν έχω κάτι με το jet. Το combination μου είναι weird. Okay? Then we stop using microwaves. Don't use microwave ovens, don't use office fridges, don't use coffee maker. Επειδή έγινε μια μαλακία και χάλασε κάτι, λένε παιδιά, κομμένο το ψυγείο, κομμένος καφές, κομμένο το φαΐ και το που θα αναπνέεται με ρέγουλο, όχι έντονα, γιατί ενέχεται να πειράξει το σύστημα. Τι φάση. Microwave ovens. That's the number one thing I did. You can't make coffee anymore. You can't use a coffee maker. You can't eat. But it doesn't do any good. That's not helping. So we needed to add more power to the office. That was a huge construction. We created a huge mess here. Φαντάσου τώρα να είσαι εν έτη, γιατί πιθανότατα αυτά είχαν φτάσει εν έτη 2006. Φαντάσου τώρα να είσαι σε μια φάση την οποία θα θες να βγάλεις, να έχεις contract με Sony και με Microsoft για να βγάλεις παιχνίδι στη δική τους κονσόλα, να έχεις contract με την Nintendo για να βγάλεις παιχνίδι, okay, για να βγάλεις παιχνίδι εκεί, και να είσαι 2 χρόνια πριν την κυκλοφορία και να έχεις τέτοια θέματα προς τη δημιουργία του παιχνιδιού, να ξέρεις πως τα που οδεύεις, να ξέρεις τι θες να κάνεις, και τη στιγμή που νομίζεις ότι όλα καλά, όλα ωραία, ένα σημαντικό πρόβλημα, όπως πιθανότητα συμβαίνει και εδώ πέρα από ό,τι έχω καταλάβει, το ότι δεν είχαν την κατάλληλη ενέργεια, την κατάλληλη ποσότητα ενέργειας μάλλον, την οποία χρειαζόντουσαν. Ενέργεια... Ναι, αυτό μάλλον, I guess. Δεν είχαν τα κατάλληλα PC, τον κατάλληλο εξοπλισμό που χρειαζόντουσαν για να το δουλέψουν αυτό. Και φαντάσου τώρα, να είσαι όντως 2 χρόνια πριν. Και δεν είναι κάτι το οποίο μέσα σε 1 χρόνο ή μέσα σε 2 χρόνια τα υπόλοιπα φτιάχνονται. Είναι... streaming. Finally, we could calculate massive numbers. Okay, now let's move on to chapter 4. In chapter 3, now we have to finish the computation. But now we have to deal with other things. If we were making a fighting game constrained to a small ring on an action game with a slow-moving character, it would be a piece of cake for us. Ναι, okay. Αλλά αυτή τη στιγμή είσαι ένας κατσόσιρο ο οποίος πηγαίνει με ταχύτητα του ήχου και πρέπει την ίδια στιγμή να κάνεις ένα παιχνίδι, να τρέχεις σε αυτή την ποιότητα και να έχει και την οπτική ποιότητα την οποία θες. Μιλάμε, πιστεύω ότι οι developers του συγκεκριμένου παιχνιδιού την περίοδο εκείνη παίζει να πήγαιναν στα σπίτια τους και να είχαν εφιάλτες. Δηλαδή να κοιμόντουσαν το βράδυ και το επόμενο πρωί που θα θέλουν να σηκωθούν, να μην θέλουν να σηκωθούν. Να λέγανε, σε παρακαλώ να γίνει κάτι, να καεί το κτίριο που δουλεύουμε, κάτι τέτοιο. With the problem with the new hardware, for example, it's easy to create a small scale of games or small action game, but we are making a Sonic the Hedgehog game. We need to create a bigger scale because a character runs very fast. Και είναι actually το μόνο game που πηγαίνει έτσι γρήγορα. 15 to 20 km level comprised of... Γι' αυτό μείωσε την ταχύτητά του στο Sonic Frontiers. Ήξεραν τι έκαναν αυτοί, σου λέει κάτσε. Κάτσε να έχουμε το κεφάλι μας, εγώ μείωσα την ταχύτητα. Σε λίγο θα του λένε, ξέρεις κάτι, όσο είναι κουράσει να τρέχει, δεν θέλει άλλο. Τι φάση ρε φίλε. Μεγάλος εφιάλτης ο Sonic για τους developers. Δηλαδή παίζει όντως να σηκωνόντουσαν το πρωί και να είχαν να σκέφτονταν ότι πρέπει να πάνε να δουλέψουν και να είχαν εφιάλτης πραγματικά. Πού ήμασταν τώρα, περίμενε. Εδώ είμαστε. Small scale of games or small action game, but we are making a Sonic the
hedgehog game runs very fast. It's 15 to 20 kilometer level comprised of model data GI map textures. And then it can scale from several hundred megabyte to around 1 gigabyte in size, so that we don't have this memory capacity, so we couldn't deal with it. So we needed to deal with this problem. First, we started doing independent MIP level loading. All GI maps were split up as MIP level 1, 0, 1, and 2, and set up to be loaded independently. Sometimes then we use the GI map MIP level 2 or 1. Red is 0, green is 1, blue is 2. Now let's talk about GI Atlas. With Xbox 360, we were supposed to use only 5 megabyte, but actually we consumed 15 megabyte of RAM because of the memory alignment. 8 times 8 equals 16, and then it uses 12 kilobyte. With it, we waste a lot of more we reduce as well. Ναι, λεπτομέρειες οι οποίες μας ακούγονται ακραία μαθηματικά. Some effects data was read into memory. We used up 40 meg, but now I'd like to show you the dynamic demo a little bit. He was sleeping, wasn't he? Φαντάσου τώρα να παίζεις αυτό με τρελή ταχύτητα. Η επιληψία είναι σίγουρη. Είναι guarantee. Then more blue or more green, as you can see here. It stopped. Then it close to red. So this is the demonstration. DVD. The CGI maps would be anywhere from 700 megabytes to 1 gigabyte in size per level. Since we had well over 20 levels, the game would not fit on a DVD in the case of Xbox 360. Then why didn't put it digital so we can play it on PC? Το γιατί αυτό το game έχει καλύτερο φωτισμό από το φωνητήρι δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί? Πρώτον, διότι βασικά έχω κάποιους λόγους που μπορώ να το πιστεύω αυτό. Το Sonic βγήκε το 2008. Την δεκαετία 2000 με 2010 η Sega είχε δύναμη. Ήταν μια εταιρεία η οποία είχε χρήματα, ήταν μια εταιρεία η οποία είχε δυναμικό, είχε προσωπικό τέλος πάντων. Και γενικότερα ήταν ένα όνομα το οποίο ακουγόταν σαν τις δυνατές εταιρείες. Όχι πως τώρα δεν είναι, αλλά ήταν σχεδόν από τα όνοματα που μονοπολούσαν. Okay. Οπότε όταν βγάζεις ένα παιχνίδι το Sonic 06 το οποίο δεν σου πήγε πολύ καλά, βγάζεις ένα παιχνίδι Sonic and the Secret Rings το οποίο ούτε αυτό σου πήγε πολύ καλά, θες να κάνεις κάτι για να ανατρέψεις όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί, θες να κάνεις μια αλλαγή, κάτι το οποίο θα φέρει νέο κόσμο, κάτι το οποίο θα είναι καλύτερο από αυτά τα οποία έκανες πριν και κάτι το οποίο θα κάνει να ξεχωρίζει, κάτι το οποίο θα ξαναφέρει το franchise εκεί που ήταν πριν το Sonic 06. Οπότε η δουλειά η οποία δόθηκε εκεί ήταν κάτι παραπάνω από το ότι θα δουλέψουμε για να βγάλουμε ένα καλό game. Θα δουλέψουμε τον κόλο μας για να βγάλουμε ένα πολύ καλό game. Θα μου πεις η ίδια λογική που θα πήγαινε και στο Frontiers, μιας και υπήρχαν ίδιες αποτυχίες πριν. Ναι. Το μόνο πρόβλημα με το Frontiers είναι ότι εν τω μεταξύ φαίνεται το συγκεκριμένο και τα δύο παιχνίδια ήταν σε development 4 χρόνων. Το Frontiers ήταν 4,5 χρόνων. Καταλαβαίνεις από το αποτέλεσμα το ότι το Sonic Unleashed έχει πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν κάτσεις να το συγκρίνεις, λες πως γίνεται και τα δύο παιχνίδια να έχουν 4 χρόνια και το Sonic Frontiers να φαίνεται πιο άσχημο. Διότι παίζει σημασία το ότι δεν υπήρχε πιθανότητα το ίδιο budget, το οποίο μπορούσαν να εξοδέψουν, δεν υπήρχαν τα ίδια άτομα, δεν υπήρχε η ίδια εμπειρία μες στα άτομα και από όσο γνωρίζουμε κιόλας, από το Sonic Unleashed μέχρι και το Sonic Forces δεν ήταν τα ίδια άτομα τα οποία εργαζόντουσαν. Δηλαδή, ένα μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων των οποίων δούλευε στο Sonic Unleashed και το γνωρίζουμε αυτό. Δηλαδή, άμα το ψάξουμε λιγάκι, ένα μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων των οποίων δούλευαν στο Sonic Unleashed σταμάτησαν και δεν δούλεψαν ποτέ για το Sonic Colors και το Sonic Generation. Και
ψιλοκαταλαβαίνω με τα λεγόμενα των ανθρώπων εδώ πέρα το ότι όντως παίζει να ήταν πολύ επίπονη όλη η διαδικασία του τότε. Διότι το πρόβλημα τότε, από ό,τι φαίνεται, δεν ήταν τα χρήματα, το προσωπικό. Το πρόβλημα τότε ήταν ότι δεν υπήρχε ο εξοπλισμός ο οποίος χρειαζόταν. Πλέον έχουν τον εξοπλισμό, αλλά δεν έχουν την εμπειρία των ανθρώπων και δεν έχουν και το budget. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο έτσι θεωρώ ότι το Sonic Frontiers σε οπτικό θέμα, φωτισμού, αντανάκλασης, χρωμάτων και όλα σχετικά, δεν είναι όσο καλό είναι το Unleashed. Αλλά αν όντως φήμες, όπως είπα πριν, ισχύουν και έχουν πάει άτομα στη Sega, υπάρχει budget περισσότερο, πιστεύω ότι το επόμενο game θα είναι καλό. Πιστεύω ότι το επόμενο game θα είναι καλό, θα είναι όμορφο. Ελπίζω να έχει CGI cutscenes από τη μάρτσα, διότι και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα του budget, ότι το Sonic Frontiers δεν είχε τόσο μεγάλο budget και αναγκαστικά όλα τα cutscenes ήταν in-game cutscenes. Αλλά ναι, anyway. So, we thought about shipping a game as 2 or 3 disc game. Εν τω μεταξύ, νομίζω το μόνο παιχνίδι στο PS3, δεν είμαι σίγουρος, δεν παίζει να ήταν το μόνο, αλλά είμαι 100% σίγουρος γι' αυτό. Το μόνο παιχνίδι το οποίο είχε διπλό δίσκο στο PS3 ήταν το Red Dead Redemption. Αν θυμάμαι καλά. Και πρέπει να ήταν κι άλλο ένα. Αλλά νομίζω ότι ήταν το Red Dead Redemption. Το μόνο παιχνίδι στο PS3, ένα από τα παιχνίδια στο PS3 τα οποία είχαν διπλό δίσκο. Φαντάσου τώρα. Για να θέλουν να κάνουν ό,τι θέλουν να κάνουν εδώ πέρα. Και ξαναλέω ότι παίζει να είναι σε μια χρονολογία 2006 και έχουν όριο μέχρι το 2008 να κυκλοφορήσουν το παιχνίδι. Και να θέλουν να κάνουν όλα αυτά και να μπαίνει στο σκεπτικό η λογική, να μπαίνει στο σκεπτικό τους ότι πρέπει το συγκεκριμένο παιχνίδι να το κάνουν port σε 2 ή 3 δίσκους. Φαντάσου ότι αν είχαν παραπάνω χρόνο να το επεξεργαστούν αυτό, τι game θα έβγαινε τότε. Πόσο πιο όμορφο παιχνίδι θα έβγαινε τότε. But given that it was an action game, we decided to make it a user-friendly, keeping it on one disc. If that were the case, there would be no way for us to fit all the data on DVD. We restored not shipping the game with the high-resolution MIP 11 textures on DVD and opted to distribute the textures data instead along with the new DLC stages. Κάποιες από τις πιο επίπονες λέει οι DLC stages ήταν η απάντηση του developer. Σας αρέσει το παιχνίδι ρε, σας αρέσει το παιχνίδι. Πάρτε και αυτό ρε, έτσι, να πονέσει το πως πονούσαμε κι εμείς. Okay, while this was an unfortunate compromise, the overall graphics quality did not suffer as much as we thought, despite the use of a lower MIP level texture data. As an unintended side effect, the experience only reaffirmed how effective the GI maps were. Okay. I'd like to talk about the DVD number. We have several stage numbers in 360 Action game. DVD. Okay, Decided no. and really brought home the value of Please don't use a DVD drive for the successor to the Xbox 360 doesn't hold enough data. Οπότε είναι και για οπότε το 360 είχε DVD port για το CD και το Xbox One ήταν αυτό που έγινε Blu-ray μετά. Ό,τι ακριβώς σημαίνει με το PS3. Το PS3 δεν σηκώνει Blu-ray, ναι. the power of GI. So now I have a request to my it doesn't hold enough data. And incidentally, I also have a request to Sony as well. There's going to be a day when Blu-ray isn't going to be enough. There should be a larger capacity, higher speed media as well, and we would like a lot more RAM. Chapter 6, Conclusion and the Future. In real time. Methods to realize graphics with global illumination visual aesthetics in real time. But what we concluded was that it was really painful. It was just incredibly painful, but it was very effective. It wasn't just because of the higher image quality.
Oops, wrong direction. It really made our artists really excited. Their eyes started shining. And they didn't really care about working nights or weekends. They were willing to dedicate themselves to the work. So the artists really, really worked hard. But thanks to that, I think really the quality of the image really increased quite a bit. So it was actually a positive spiral. Well, certainly it was very difficult, but we were extremely satisfied with it. The future wave fields for large objects, dynamic global illumination, move the view of independent GI to a view of dependent GI και we support. Result. So We support. what issues are there in the future? Προβλήματα, okay. Now, one issue would be light fields for large objects, dynamic global illumination, and... Όλη αυτή η διαδικασία την έκαναν για τις εκδόσεις του PS3 και το Xbox 360 και ξαφνικά σκέφτονται ότι ξέρεις παιδιά, αυτά δεν υπάρχει περίπτωση να δουλέψουν ποτέ σε PS2 και σε Wii και πρέπει να κάνουμε κάτι να λειτουργήσουν σε αυτά. Οπότε όλη η δουλειά που κάναμε την αφήνουμε στην άκρη και ξεκινάμε κατά την αρχή. Μιλάμε μόνο φαντάζομαι τον τρόμο στα μάτια τους και στα αυτιά τους όταν το άκουσαν αυτό. Move from view independent GI to view dependent GI as well. Ναι, okay. For example, upper body to the lower body. We weren't able to get that far last time, so we would like to do that. In Sonic Unlisted GI, maps and light fields were static data generated offline on PCs. That is, light sources such as the sun and street lights that can change position or flicker are not supported. We want to tackle dynamic global illumination in the future to support dynamic lights. We believed that under certain conditions we might be able to pull the representation of this despite the current gen's hardware, limited memory and computational limits. In the future. Now, as far as dynamic global illumination is concerned, I think this is probably the most important point. And the light source were not going to move. They were static, so it was static information. Okay. However, as well, this is actually pretty be able to use the method that we devised, even with the limitation of the hardware. And then we also have the view dependent and specular information as well. Well, the character itself. Λοιπόν, we support. There are two approaches to the supporting a global illumination lighting system on the Wii. First, we can process the Wii SKUs, ναι, ok, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό, level data through the Hedgehog engine, GI generator. By doing so, we can sum up with levels that can pass for those on high-end console. Okay. Second, we can implement GI maps and light fields on the Wii version of the game just like the high-end consoles. We're currently investigating both approaches. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, η δεύτερη εκδοχή δεν δούλεψε ποτέ. Δεν δούλεψε ποτέ, διότι το Wii δεν είχε την ίδια δύναμη για να το κάνει αυτό. We have some sample screenshots from experiments we've done with the first approach to share with you. Is already dynamic. There are two Okay. issues. And then second, we can implement GI map. We're currently looking into both of these, but let me show you what happens when we take the former approach. Okay, We Black ran the Knight. Wii game data through the Hedgehog engine. So this is the Wii version. It's from Sonic and the Black Knight. So with the Hedgehog engine, this is what will result. You see the difference? Oh. Bro. Ρε, αυτό φαίνεται ωραίο. Ρε, αυτό φαίνεται ωραίο. The polygon is the same as for Wii. It's exactly the same polygon count. Αυτό είναι πανέμορφο σε αντίθεση με αυτό που έχει finally το Wii. Ο τυπάς είπε ότι αυτό το έβαλαν, το έτρεξαν. Όχι το έτρεξαν. Βασικά τι είπε. The difference? The polygon is the same as for Wii. It's exactly the same polygon count. We just added the GI. And this is on PC. Δες διαφορά το Sonic the Black Knight με το Sonic Unleashed από κάτω, την έκδοση του Sonic Unleashed. Βασικά είναι ακριβώς το ίδιο σημείο με το Black Knight, απλώς στο ένα έχει
τους φωτισμούς για τις αντανακλάσεις του Sonic Unleashed από το PS3 και Xbox 360. Okay. See, but with 360 it's the same as well. So if you compare them side by side, this is what it looks like. So you could see, even with Wii, just adding GI actually will give a certain amount of impact. So this is Wii. This is with HD or the next gen. When you compare it, you can tell that the next gen has much more of a 3D feel. Έχω όμως την εντύπωση ότι το Sonic Unleashed στο Wii δεν μοιάζει έτσι. Δηλαδή είναι ok, οι φωτισμοί είναι καλύτεροι, αλλά έχω μια μικρή εντύπωση ότι το Sonic Unleashed στο Wii δεν μοιάζει έτσι. Είναι πιο σκοτεινό, είναι όντως πιο PS2 μορφή. We have other screenshots like this, you see? After, before. So the polygon data is the same, but using Hedgehog engine and the tracer, you could see what a difference it will create. This was the data from the Wii version, and then this is what it looks like. So I need to add something. It's not to say that Black Knight is being developed or being ported onto the next gen. Basically, we only use that particular title to experiment with the images. Now it's QA, but actually we only have 1 minute left. Πού είναι το PC, πού είναι το πρώτο PC, πού είναι? Γράψτε το email να του στείλουμε ένα γρήγορο mail. Πού είναι το PC port το Unleashed? Any questions? Well, if you have a question, you can come up to me later. I mean, after this, and we can talk about it. So that's it. Thank you very much for coming today. Χριστέ μου. Μπήκε καηνές με ένα πολυβόλο μέσα και άρχισε να πυροβολάει. Πού είναι το PC port το Unleashed? Και ακούγεται αυτό. Πού είναι το PC port? Οκ. Ωραίο το συγκεκριμένο βίντεο. Αν είσαι και λιγάκι άνθρωπος που του αρέσει να ξεζουμίζει λεπτομέρειες, γιατί έχει πολλή λεπτομέρεια εδώ πέρα, αυτό θα είναι πολύ χρήσιμο και ιδιαίτερο για σένα. Γενικότερα όμως καταλαβαίνεις, πήραμε νομίζω μια ιδέα στο πώς ακριβώς υπήρχε αυτή η δημιουργία στο να φτιάξουν το οπτικό κομμάτι του Sonic Unleashed. Το συγκεκριμένο κομμάτι αυτό με το χειροκρόνημα θα το κάνω clip, θα το ανεβάσω να υπάρχει short στο YouTube, πρέπει να μείνει αυτό το διαμάντι. Anyway, εντάξει, ωραίο ήταν. Περίμενα ότι θα ακούγαμε, περίμενα τύπου να έχει και έξτρα πραγματάκια, όπως για παράδειγμα για ποιο λόγο δεν υπάρχει PC port στο Sonic Unleashed, αλλά ναι, δεν αποφάσισαν να το δείξουν εδώ πέρα. Anyway, εν τω μεταξύ πάμε να δούμε κι άλλο ένα βίντεο. Να δούμε ένα βίντεο το οποίο κάνει ανάλυση. Το βίντεο του All The Boy βασικά, το οποίο κάνει ανάλυση στο opening του Sonic Unleashed. Το οποίο είναι ο All The Boy έχει αυτήν, πώς θα το πω, είναι από τους λίγους YouTubers που δεν θα κάτσει να σου κάνει υπερανάλυση στα πράγματα, να σου εξηγήσει και να σου μιλάει για πολλή ώρα, αλλά θα κάνει point out κάποια συγκεκριμένα πράγματα, θα στα πει και θα στα μιλήσει με τον τρόπο τον οποίο ξέρει, και απλά θα κάνει μοντάζ, με το μοντάζ του θα σου δείξει ό,τι θέλει να σου δείξει. Δηλαδή ο τρόπος ο οποίος μοντάρει και ο τρόπος ο οποίος εκφράζει ό,τι θέλει να πει ο Other Boy στο βίντεο του είναι... Θα μπορούσε άνετα να κάνει σεμινάριο ο τύπος. Να κάνει σεμινάριο και θα λειτουργήσει πολύ καλά αυτά, θα πήγαιναν πολλά άτομα πιστεύω. Γιατί το έχει καταφέρει και το κάνει πολύ ωραία. Λοιπόν,
Λοιπόν, πάμε να δούμε και αυτό το βίντεο. Όχι, εδώ είμαστε. Πολύ ωραία. Βάλτε αυτό. Βασικά, περίμενα, έχουμε την ανάλυση μας 1080 HD. Let's get it. Wait a second, γιατί υπάρχει ακόμη ταχύτητα. Τώρα είμαστε καλά. Όσες φορές να το δω αυτό το opening, δεν βαριέμαι ποτέ. Δεν θέλει ισπανικά, φίλε. That's the only problem. Θέμε αγγλικά. This is the best looking, bar none. I mean, Unleashed is just a beautiful game in general. The whole game just looks good, but nothing in the history of Sonic even comes close to the sheer scale this thing has. If you haven't watched it for a while, go do that and just admire the amount of details they packed into the shit, like how sirens go off when Sonic breaks and how he actually punches these robots. How Eggman's Εν τω μεταξύ, ωραία λεπτομέρεια, δεν το είχα παρατηρήσει ποτέ το ότι ο Sonic όταν έτρεχε έριχνε μπουτνιές στα ρομπότ. Είχα την εντύπωση ότι όντως είναι το effect του boost, το οποίο τρέχει απλά, καταστρέφει τα πάντα και είναι μπουνιές όντως. Αυτές οι μικρές λεπτομέρειες που λέμε, αυτές οι πολύ μικρές λεπτομέρειες, οι οποίες δεν τις παρατηρείς, αλλά είναι ωραίο όταν καταλάβεις τι ακριβώς συμβαίνει. Το intro ανάλυση βίντεο για το Sega Superstars που είναι? Όλα εγώ πρέπει να τα κάνω, δηλαδή. Πού είσαι, έλα. Περιμένουμε βίντεο για το Sonic Superstars. Τι για το Sonic Superstars, λάθος game, όπα. Λάθος game, όπα. Sega Superstars. Έτσι δεν πρέπει να κάνεις εσύ ανάλυση, εσύ είσαι ο ειδικός. Εγώ θα κάνω ανάλυση. Ο καθένας εκεί που ειδικεύεται. robots. How Eggman's mech is rigged to his body so it moves when he moves. How Supersonic just casually destroys these ships. How Dark Gaia mimics Sonic's movement. How Sonic jumps when Eggman yells at him. How they animated Sonic's saliva, his fur, the reflection on its shoes. These trees, this shit is animated so well. And do I need to mention that fucking music? Fun fact, η μουσική στο opening act, στο opening cutscene του Sonic Unleashed δημιουργήθηκε μετά τη δημιουργία του cutscene. Το συγκεκριμένο cutscene, δεν θυμάμαι που το είχα διαβάσει, δημιουργήθηκε κανονικά χωρίς ήχο. Δεν υπήρχαν τίποτα, ούτε voiceovers, ούτε τίποτα. Μετά λοιπόν που δημιουργήθηκε και υπήρχε η ιδέα στο τι ακριβώς θέλουν να φτιάξουν, πήραν το συγκεκριμένο κομμάτι, άφησαν κάποιους συνθέτες, κάποιους δημιουργούς τέλος πάντων και έβλεπαν αυτό και με βάση το τι ακριβώς συνέβαινε δημιούργησαν τη μουσική και έδεσε γάντι. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Doesn't even look good. It looks good. Period. Θα υπάρχει πλέον στο κανάλι με ονόμα της Sega Superstars Tennis με 50 βίντεο από ό,τι φαίνεται. Πούντο. Καθυστερείς. Πού είναι? Το πρώτο βίντεο που θα κάνει σε Sega Superstars θα είναι ανάλυση. Το intro. Κάνε εκεί ένα 2 λεπτό βίντεο. Δηλαδή να το δείτε το. Πάρτε το. Αυτό είναι το αριστούρισμα. Και μετά το επόμενο βίντεο θα είναι ανάλυση γιατί το Sega Superstars είναι καλύτερο από το Sonic Superstars. Και ας είναι τελειώσει δύο διαφορετικά παιχνίδια.
everything you need to know about the game in 6 minutes. 6 short, compact minutes. Ό,τι ακριβώς έκανε το prologue με το prologue του Sonic Frontiers με τον Knuckles. Ευχαριστώ. Action, well-delivered exposition, and exposition disguised as action. Black Knight did this pretty well, and 06's opening weren't bad, but with something like the Secret Rings, you're like... Ναι, οκ. Oh, you're in the desert. Το opening του Sonic and the Secret Rings είναι ακριβώς όπως είναι το opening του Sonic Lost World. Ακριβώς το ίδιο. Απλά συμβαίνουν πράγματα και λες α, you are in the desert. Στο Sonic Lost World είσαι. Α, προσπαθείς να πάει στην ιακάκουσα από τον Dr. Eggman. Α, αυτό είναι το Lost Checks. Αυτό υπάρχει κάτι που λέγεται Πανελλήνιες, να ρωτήσει δεν υπάρχει ακόμη. Σιγά τώρα, ποιος βάλετε με τις Πανελλήνιες. Οι Πανελλήνιες είναι μια φορά. Το βίντεο αυτό θα μείνει για πάντα. Κάτσε να ασχοληθείς με τις Πανελλήνιες αγόρι μου, εντάξει. Δεν παθαίνουμε και κάτι, μα δεν έχει βίντεο, αλλά πού είναι το βίντεο. Oh, that's the palace. It looks beautiful. Oh shit, it blew up. Oh wait, no. Oh, it's flying. The palace is flying. Oh, cool. Oh, what? Who are you? Oh, bro, it's just air. What are you doing? Αυτή ακριβώς είναι η αντίδραση όταν είδα για πρώτη φορά το opening του Sonic Lost World. Ωραίο, αλλά γιατί, τι συμβαίνει, τι είναι αυτό, α, εκεί πάμε, α, οκ, οπότε αυτό είναι πιθανότατα ο κόσμος ο οποίος θα παίζουμε. Αλλά γιατί, πώς είναι αυτό, είναι ωραίο, αλλά πώς είναι αυτό, γιατί είναι έτσι. Και πικώς αυτά το δείτε το εργούν πολύ. Κάτσε να σχολήσεις παιδί μου με τις Πανελλήνιες στα βίντεο. Ούτως ή άλλως, άμα δεν πάνε οι Πανελλήνιες καλά, ασχολήσεις με τα βίντεο. Αυτό ακούστηκε πολύ κακά. Oh, you got married? When? What is that flame? What are you doing? Oh, what? It looks cool. Don't get me wrong, but this one does its job as an opening cutscene. If you know nothing, and I mean absolutely nothing. Ό,τι ακριβώς κάνει και το prologue με τον Knuckles. He can run fast, and he has robots. They talk so you get their names, they banter so you know they have history, they're expressive so you'll find out that this guy's a genius and is crazy, and he is confident and arrogant. And you slowly pick up the little things. These turn this into this, and this is way more powerful than this, but since this turns these into these, this can't turn into this anymore. Instead, it turns to this, and you're like, what the fuck, is this normal? And you see these two moving the same way, and your brain makes the connection. There's something called the Gaia, and it has something to do with Sonic turning into this thing. I know it seems really basic, but this type of storytelling is what makes the narrative strong. At this point, you, the player, knows about Eggman's plan just as much as Sonic does. The opening is supposed to put you in Sonic's shoes, and it does that pretty well. 6 λεπτά, φίλε, 6 λεπτά. A super fast blue hedgehog fighting an egg-shaped doctor and his army of robots. No dialogue, no other characters, nothing. It's Sonic the Hedgehog in his purest form possible. I've talked about this before in my terrible debut video about how the lack of dialogue really raises the stakes and elevates this whole situation into another level. But what I didn't talk about was how fucking cool Sonic is. It starts off by him staring danger right in the face and running right at it, dodging bullets, destroying robots, doing this. Eggman comes in his mech, guns a-blazing, and Sonic knows he can't take this thing head-on, so he dodges the rockets and retreats. But Eggman's predicted this. He's built in a hook shot into the mech and catches Sonic. The mech is way too strong for Sonic to break out, so he has no other choice but to... Ωραία, τι αριστούργημα είναι He αυτό. destroys the mech, but doesn't attack Eggman immediately. He goes for the ship. He could just catch Eggman if he wanted to, but no, Sonic's gotta show off, so he destroys another ship on the way. Εν τω μεταξύ, βλέπεις ότι κάποιες από τις λεπτομέρειες οι οποίες υπάρχουν μέσα δεν είναι μόναχα για το πώς ακριβώς να σου παρουσιάσει το τι ακριβώς συμβαίνει στο παιχνίδι, αλλά αντανακλά και την προσωπικότητα του κάθε χαρακτήρα. Όπως για παράδειγμα ότι ο Sonic, όπως αναφέρει εδώ πέρα και ο Al, είναι ότι είναι Super Sonic, οπότε μπορεί απλά να κυνηγήσει τον Eggman, διότι είναι πολύ πιο γρήγορο, μπορεί να τον πιάσει, μπορεί να τελειώσει τη δουλειά εκεί πέρα. Αλλά όπως είπα και πιο πριν, είναι arrogant. Είναι κάποιος ο οποίος του αρέσει να κάνει πράγματα. Του αρέσει να επιδεικνύει πράγματα. Δεν σκέφτεται τον κίνδυνο. Απλά κάνει πράγματα. Οπότε
αντί να κυνηγήσει τον Eggman, απλά προσπαθεί να κάνει show off και καταστρέφει τα υπόλοιπα πλοία τα οποία βρίσκονται εκεί. Αντανακλά τέλεια η προσωπικότητα του χαρακτήρα, αντανακλά τέλεια στο cutscene πάνω. Πόσο ωραίο, ειλικρινά. Το 5 ρακέτες του Sonic Superstar Tennis, όλες οι special κινήσεις ranked. Γιατί το Sonic Superstar Tennis αξίζει ακόμη μια ευκαιρία του 2045, έχω ιδέες. Αυτό το τελευταίο έχω μεγάλη περιέργεια να το ακούσω, να το δω σε βίντεο. Γιατί το Sonic Superstar αξίζει ακόμη μια ευκαιρία το 2045. Και μπροστά στο μέλλον. Πώς το personality του Dr. Eggman εμφανίζεται εδώ πέρα, το ότι ακριβώς ο Dr. Eggman είναι κάποιος ο οποίος ευθυνθεί πάρα πολύ, εκμεταλλεύεται καταστάσεις, okay. Και είναι κάποιος ο οποίος θα προσπαθήσει να στη φέρει ύπουλα. That's what he's doing here. Finally, when he catches Eggman on his knees, when he thinks that everything is under control, then he starts talking. I think at this point it's pretty obvious that Unleashed is and has always been my favorite. Sonic's characterization plays a big part in that. I think it's the perfect blend of his heroism and his arrogance, because he still has a job to do. He's still the hero, but he's clearly having fun being the hero. And he's not trying to be cool. That's the main thing about it. Being cool was never Sonic's character trait. He had other character traits, and his coolness was just a byproduct of them. So the harder you try to be cool, the less cool you become. And I think this cutscene Πώς ισχύει. Not only it gives you everything you need to know, it doesn't tell you anything unnecessary, because everything you see here resolves in game. You see the power of Supersonic, so when it finally comes around to fixing the emeralds, you have something to look forward to. Eggman shatters the planet. You literally put it back together. This expression shows that he doesn't even fully understand how Dark Gaia works. So when it finally betrays him, it doesn't come out of nowhere. Sonic gets the Werehog form from Dark Gaia. So when he takes it away, it doesn't come out of nowhere. It makes sense. Dark Gaia farts. You see his farts. When I'm playing the game, even if I'm just holding down the boost button, I feel like I'm doing something cool, because I know what I look like from other angles. It shows me. It gives you footsteps to follow. Πω ρε φίλε, με κάνει και να τρισιάζω ρε φίλε αυτό. Ειλικρινά δηλαδή. Καταλαβαίνεις, πραγματικά, καταλαβαίνεις πόσα σωστά, δηλαδή καθώς κάθεσαι βλέπεις την ανάλυση, καταλαβαίνεις ότι το πόσο σωστά κατάφερε να κάνει το πρώτο εξάλεπτο κομμάτι του παιχνιδιού για να σου χτίσει όλο αυτό το οποίο εσύ έκατσες και κατανάλωσες 20-30 ώρες, πόσες ώρες ήταν. Αν, το πιστεύω πολύ ότι αν αυτά τα πρώτα 6 λεπτά του πρώτου cutscenes δεν ήταν σωστά, δεν ήταν καλά, πιστεύω ότι την ίδια στιγμή δεν θα ήταν η ίδια η εμπειρία η οποία θα είχες για το παιχνίδι στην αρχή. Διότι ναι, ο τόπος ο οποίος θα σου κάνει presentation στο παιχνίδι μέσα, ο τόπος ο οποίος θα μπεις και θα σου δείξει πράγματα το παιχνίδι είναι πολύ σημαντικός. Είναι θεωρητικά η πρώτη γουλιά που θα πιείς από τον καφέ σου. Από την πρώτη γουλιά καταλαβαίνεις αν θα είναι καλός καφές ή αν όχι. Οπότε φαντάσου, δηλαδή πραγματικά κάθε φορά που το βλέπω το συγκεκριμένο βίντεο σηκώνεται τρίχα μου βλέποντας τις λεπτομέρειες, το πόσο σωστά έχει κάνει κάποια πράγματα και το πώς ακριβώς δεν προσπάθησαν να κάνουν κάποια πράγματα στο μέλλον. Μόλις ήρθα, τι έχασα. Είδαμε ένα βίντεο το οποίο πιθανότατα θα είναι λίγα κυβερνητό για κάποιους, που το πώς ακριβώς έφτιαξαν κάποια πράγματα στο Sonic Unleashed, περισσότερο το φωτισμό και αντανακλάσεις, το πώς γενικότερα επεξεργάστηκαν τον οπτικό τομέα του παιχνιδιού. Και τώρα βλέπουμε το βίντεο του Alt The Boy με την ανάλυση του opening του Sonic Unleashed. Έχω και backup plan αν δεν πάνε καλά οι Πανελλήνιες, top 10. Γιατί το Sonic Force είναι καλύτερο από το Sonic Unleashed και πολλά άλλα.
άμα δεν περάσει πανελλήνιες, πάει κατιούσα κατευθείαν. Δεν έχουμε τρόπο να γίνει καλύτερο, να γίνει καλύτερο το μέλλον μας κατευθείαν. Κάθοδος. Και για κάποιο λόγο το stream δεν ψήνεται να ανεβάζει τα σχόλια. Δεν ξέρω τι φάση. Let me see something. If I do this. Θα φτιάξει. Και δεν φτιάχνει ποτέ, λέει. Χάλασε. Έτσι ήταν. Το χάλασα. What is happening? Το χάλασα, παιδιά. Μια χαρά. Ωραία. Το χαλάσαμε. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω γιατί δεν λειτουργεί. Μάλιστα, ωραία. Πολύ ωραία. Δεν δουλεύει τέλεια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα το κάνουμε αλλιώς. Επειδή αυτό δεν μου αρέσει, είναι άσχημο. Θα το πάμε εδώ. Και θα πατήσουμε αυτό εδώ. Γίνεται και έτσι. Let's get it. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο δεν φορτώνει τα σχόλια. Από ό,τι βλέπω το stream τρέχει πάντως. Anyway, let's get it. That's why you still get goosebumps watching this. It reminds you that you are the hero. You're the one that's supposed to win. And it's all the more satisfying when you do so, because the first time, you lost. Το σχόλιο στα φταίει. Μπορεί. Επίσης και τα βίντεο του How to Fix είναι πολύ καλά. Και είναι από τα λίγα βίντεο το οποίο πρώτον δεν σε χλαμαρίζει. Και είναι to the point σε πολλά πράγματα. Δηλαδή, όντως το πώς ακριβώς φτιάχνει βίντεο ο Out the Boy πρέπει να γίνει σεμινάριο. Δηλαδή πρέπει να κάνει σεμινάριο τύπος. Λίγοι το καταφέρουν αυτό. Λοιπόν, υπάρχει και άλλο ένα βίντεο το οποίο θέλω να δούμε του Other Boy. Αυτό εδώ έφτιαξε, σιγά να μην φτιάξει. Κάνω μια προσπάθεια ακόμη. Μήπως και, αν και δεν νομίζω να φτιάξει. Μα κλείσω το live θα φτιάξει κατευθείαν. Είμαι σίγουρος. Anyway, let's see. Υπάρχει κι άλλο ένα βίντεο. Ωραία. Περίμενε, κάτσε να δω κάτι.
Έχεις δίκιο πως δεν ακούγομαι. Το θέμα είναι δεν το παίρνω χαμπάρι. Λοιπόν, το συγκεκριμένο βίντεο είναι το τελευταίο προγραμματισμένο βίντεο το οποίο έχω για τώρα. Τι να πω. Είναι το βίντεο το οποίο σου εξηγεί με τον καλύτερο τρόπο πώς ακριβώς ένα καλό story μπορεί να επηρεάσει το πώς ακριβώς θα δεις ένα παιχνίδι. Από τα καλύτερα βίντεο. Πραγματικά. Let's get it. Remember how in Sonic Adventure you start playing as Tails and the entire time you're literally just repeating the same stages you played as Sonic? And in the middle of the story where you get separated, no, the second time, yeah, the final level drops and it's the same format, but instead of a friendly competition, Eggman just launches a fucking nuke. So there's all this pressure on you to do this without Sonic, and then you get there, you get the missile, you kick his ass. Man, remember how good that felt? Like, game design-wise, it is lazy. Brother, it is garbage. It's the most shameless display of recycled content, but it doesn't even matter because of how well it works. When playing as Sonic, Tails follows you around, as he always has. Everything's normal, right? This is just the boys going on another adventure. But from Tails' point of view, this is his chance of proving himself to be just as cool and just as heroic as his big brother. Sonic Adventure is so fucking good at... Κάτι το οποίο προσπάθησαν να καταστρέψουν τα υπόλοιπα παιχνίδια. Π.χ. Sonic Forces, δεν ξέρω, κατά τι το πέταξε αυτό το όνομα. Because of how it works with perspective. Every event carries a different meaning depending on who you play it as. Whether you're some random dude who just lost his frog or a kid who always thinks he's not as good as he should. Εν τω μεταξύ, αυτό ήθελα πάντα να το αναφέρω. Και από πρώτο μου δεν έβρισκα την ευκαιρία. Πώς ακριβώς μπορεί να παίξει ένα παιχνίδι, όπως για παράδειγμα το Sonic Adventure, το οποίο έχει σαν παράδειγμα εδώ πέρα. Μπορεί να παίξει ένα παιχνίδι το οποίο στο κομμάτι του gameplay να μην έχει να σου προσφέρει τίποτα. Να είναι ένα παιχνίδι το οποίο, αν κάτσεις να καλοσευτείς το οτιδήποτε κάνει στο gameplay, να είναι κάτι τελείως χαζό. Να είναι κάτι το οποίο δεν βγάζει νόημα. Να είναι κάτι το οποίο είσαι 100% σίγουρος ότι αν έπαιζες κάτι άλλο, θα είχες πολύ μεγαλύτερο φαν κομμάτι. Okay. Όπως για παράδειγμα στην περίπτωση του Big, στο Sonic Adventure. Απλά ψαρεύεις. Δεν είναι κάτι δεν είναι το gameplay κάτι το οποίο θα πεις πω τι βλέπω. Δεν είναι game changing, δεν είναι τίποτα. Είναι απλώς ψάρεμα και είναι και επίπονο από ένα σημείο. Το point της όλης φάσης εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι δεν είναι το gameplay αυτό που σε κρατάει σε ένα παιχνίδι. Δηλαδή πάντα και νομίζω ότι είναι αυτό το οποίο μπορεί να το παρατηρήσει οποιοδήποτε. Δεν είναι ποτέ σε ένα μεγάλο ποσοστό το gameplay αυτό που σε κρατάει σε ένα παιχνίδι. Είναι το concept πίσω από το συγκεκριμένο gameplay. Είναι το τι δένεται με το gameplay. Σε περισσότερες περιπτώσεις, όταν μιλάμε ειδικότερα για single player παιχνίδι, μιλάμε για το story. Ο main λόγος ο οποίος θα κάτσεις να παίξει ένα παιχνίδι, π.χ. το Sonic Adventure, δεν είναι λόγω του gameplay του. Ο πρώτος λόγος ο οποίος θα αγαπήσει το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν είναι λόγω του gameplay. Είναι λόγω της ιστορίας που θα σου πει. Τα Sonic Adventure παιχνίδια, ναι, φημίζονται για το πόσο καλά είναι το gameplay τους, πόσο σωστά δουλεύουν το momentum, πόσο είναι η φόρμουλα και το πόσο πολύ θα θέλουν να επιστρέψουν πίσω σε εκείνο. Αλλά ποιος ήταν ο main λόγος ο οποίος αγάπησε το παιχνίδι? Στο Sonic Adventure ήταν το ότι είδες για πρώτη φορά τους χαρακτήρες τους οποίους έβλεπες πριν κάτι χρόνια, που δεν μπορούσαν να μιλήσουν, που δεν μπορούσαν να εκφράσουν συναισθήματα, που δεν ήξερες το πώς ακριβώς σκέφτονται, το πώς ακριβώς είναι οι προσωπικότητές τους. Φτάνεις στο Sonic Adventure να τους βλέπεις να μπορούν να τα κάνουν όλα αυτά. Και δένεσαι με τον κάθε χαρακτήρα, διότι βλέπεις την ιστορία του, βλέπεις πώς σκέφτεται, βλέπεις πώς αντιδρά, βλέπεις πώς γενικότερα επικοινωνεί με το σύνολο, Και με αυτό δένεσαι. Εφόσον λοιπόν δεθείς με τον συγκεκριμένο χαρακτήρα, θες να δεις την ιστορία του. Και πώς θα δεις την ιστορία του? Παίζοντας στο παιχνίδι. Εφόσον λοιπόν η ιστορία σε έχει παρακινήσει να δεις τη συνέχεια, να δεις το τέλος της, το gameplay είναι αυτό το οποίο σου κάνει τη διαδικασία πιο καλή. Είναι σαν να λες ότι αν δεν παίξω, αν δεν προσπαθήσω εγώ να τελειώσω την πίστα τη συγκεκριμένη, να βοηθήσω τον χαρακτήρα να πετύχει αυτό τον στόχο που έχει τώρα, δεν θα καταφέρω να δω το τέλος της ιστορίας. Οπότε
Το story όντως είναι το κομμάτι που σε κρατάει, είναι το κομμάτι που σε βάζει στην όλη λογική, είναι το κομμάτι που θα σου δώσει όθηση να πας από το 0 στο 100 σε αυτό το παιχνίδι. Διότι αυτό σε κρατάει. Σίγουρα παίζει μεγάλη σημασία το gameplay, αλλά ο main λόγος είναι το story, είναι το πώς ακριβώς οδηγείς τους χαρακτήρες. Και τι εννοώ, πώς μπορώ να δώσω πολύ καλύτερο παράδειγμα. Στο Sonic Adventure έχουμε το χαρακτήρα το Big. Πραγματικά ανούσιο. Ποιος ο λόγος όμως να κάτσεις να δεις? Δένεσαι με το χαρακτήρα. Γουστάρεις αυτό. Δηλαδή, η πρώτη σου επαφή με τον χαρακτήρα ήταν αυτή η οποία σε όθησε να κάτσεις να ασχοληθείς με αυτό. Ναι, κάποιοι οι οποίοι δεν δίνουν τόσο μεγάλη έμφαση στην ιστορία, όταν δίνουν το πρώτο ζόρι και γενικότερα όταν δεν τους πάει κάτι καλά στο gameplay, θα το παρατήσουν. Εσύ όμως ή οποιοδήποτε άλλος ο οποίος θα κάτσει να ασχοληθεί για να δει την πορεία της ιστορίας, ό,τι ακριβώς είπα πριν με τον Sonic, θα κάτσει να το παίξει αυτό. Διότι ο main στόχος σου δεν είναι αυτός. Θες να δεις πώς θα καταλήξεις, θα δεις το ending. Και είναι πολύ, πολύ σωστό παράδειγμα. Πολύ σωστό παράδειγμα το Sonic Adventure, το ότι δεν είναι το gameplay. Όπως το Sonic Adventure του είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν σε νοιάζει. Δεν σε νοιάζει το τι ακριβώς παίζεις. Γιατί να πούμε ψέματα, να πούμε το στραβό το δίκιο, το ότι στο Sonic Adventure όταν ξεκινάς το Dark Story, οι πρώτες πίστες που παίζεις, οι πρώτες 3 πίστες που παίζεις δεν είναι καν με το Shadow. Παίζεις 2 πίστες με τον Dr. Eggman και μία με τη Rouge. 2 πίστες με τον Dr. Eggman και 2 πίστες με τη Rouge, που υπό φυσιολογικές συνθήκες το ωραίο gameplay είναι με το Shadow. Υπό φυσιολογικές συνθήκες, αν στόχευες Sonic στο gameplay, ενδέχεται να το έχεις παρατήσει, να έχεις φύγει. Άλλο είναι το point όμως. Το story είναι αυτό που σε καθοδηγεί. Το story είναι αυτό το οποίο θέλεις να συνεχίσεις και να τερματίσεις το παιχνίδι. Και ένα άλλο παράδειγμα το οποίο είναι αντίθετο από αυτό που λέω, βασικά που έρχεται σε αντίθεση με αυτό που λέω, είναι το πώς ακριβώς όταν δεν υπάρχει ποικιλία, δεν υπάρχει αγωνία στο story, δεν υπάρχει κάτι το οποίο να σε κρατήσει για να δεις τη συνέχεια, μπορεί να σε κάνει να παρατήσεις το παιχνίδι. Και νομίζω ένα καλό παράδειγμα είναι το Sonic Heroes εκεί. Διότι το Sonic Heroes, αν παίξεις το ένα story, δηλαδή η φυσιολογική συνθήκη θα παίξεις πρώτο το story του Sonic με την Team Sonic, ok. Θεωρητικά όταν ολοκληρώσεις το campaign αυτό και ξεκινήσεις επόμενο campaign, καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει διαφορά στην ιστορία. Υπάρχουν κάποια dialogues διαφορετικά, οι ομάδες θα συναντηθούν και θα γίνουν κάποια συγκεκριμένα events και όλα τα campaigns καταλήγουν στο ίδιο σημείο. Ναι, θες να δεις τι ακριβώς συμβαίνει στο πραγματικό ending, ότι όταν ολοκληρώσεις όλα τα campaigns θα δεις το final ending. Έχεις αυτή την όρεξη, θες όντως να το δεις. Αλλά όταν θα κάνεις κάτι μία φορά, θα το ξανακάνεις μετά δεύτερη φορά, θα το ξανακάνεις τρίτη φορά, θα το ξανακάνεις τέταρτη φορά, παίρνοντας ως αντάλλαγμα κάτι το οποίο το έχεις ξαναδεί, εκεί είναι που αρχίζει και χτυπάει το πρόβλημα το ότι είναι το gameplay καλό για να σε κρατήσει να συνεχίσεις αυτό. Να σε κρατήσει για να συνεχίσεις να δεις το story το τέλος του story. Και εκεί είναι που έχει τελικά και το πρόβλημα με την αντίθεση που έχουν κάποιοι με το Sonic Heroes. Καλή ώρα, Mithril. είναι το gameplay. Εφόσον η ιστορία του Sonic Heroes είναι μία επανάληψη κατά το 80% σε όλα τα campaigns, αν το gameplay δεν έχει κάτι το οποίο να σε κρατήσει, 99,9% θα παρατήσει το παιχνίδι. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι είχαν παίξει το παιχνίδι παλιά και ναι, είναι από τα αγαπημένα τους παιχνίδια του Sonic Heroes. Υπάρχουν και πολλοί οι οποίοι είχαν ξεκινήσει με άλλα παιχνίδια, καλή ώρα κι εγώ, και ενώ προσπάθησα να κάτσω να παίξω το Sonic Heroes, δεν με τράβηξε. Διότι παίζω τις ίδιες πίστες, το αποτέλεσμα κάθε πίστας είναι ακριβώς το ίδιο, το αποτέλεσμα κάθε ιστορίας είναι ακριβώς το ίδιο, και απλά το gameplay δεν έχει κάτι το οποίο να με τραβήξει. Το gameplay έχει προβλήματα τα οποία γίνονται πολύ πιο εμφανή και πολύ πιο έντονα όταν δεν έχεις κάτι να σε τραβάει να προχωρήσεις.
Οπότε, επειδή νομίζω ότι φλιάρισα αρκετά πολύ και ανέλησα αυτό, φλιάρισα ιδιαίτερα πολύ όντως, το main point είναι ότι αν υπάρχει καλό story, και γι' αυτό είναι που επιμένουμε πολλές φορές πολύ το ότι τα single player αξίζουν γι' αυτό το λόγο, διότι αν σου πει μια καλή ιστορία, φίλε, παίζεις και το πιο σκατά παιχνίδι, πραγματικά. Η ιστορία είναι πολύ καλό. Είναι το κύριο κομμάτι, είναι το... Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ψιλοχάνω τα λόγια μου. Οπότε ναι, μια καλή ιστορία σε ένα video game καθορίζει αν όντως το παιχνίδι θα είναι διασκεδαστικό και fun για να το ολοκληρώσεις, για να προχωρήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Που νομίζω φλιάρισα πάρα πολύ, αλλά ναι, νομίζω ότι πιάσατε το point. Who starts the game on his ass, needing help, just to finish it off with defeating the main bad guy, all by himself. In this moment, the player and Tails were one and the same. The game has achieved ludonarrative harmony. Yeah, I said it. Shut up. Oh hey, it's me, the local Sonic Adventure shill. While we're still talking about this absolute specimen of a video game, I'd like to bring up a few more examples of this ludonarrative harmony, which by the way sounds like a big scary word, like the subtitle to a Castlevania game or something, but all it really is when the gameplay and story of a video game work in tandem to enrich the overall experience. In this case, we wanted to specifically look at moments in the Sonic the Hedgehog series where the story helps enhance the gameplay. Sonic Adventure 1 alone actually has a plethora of these moments. Like Al already mentioned, the narrative attached to Tails' story puts his somewhat lazy rehash of Sonic's game design into some context. It's really the difference between, wow, they just Ερώτηση. Θα υπήρχε ενδιαφέρον αν αυτά τα οποία είπα πριν όσον αφορά story, gameplay, adventure, Sonic Adventure και όλα σχετικά, αν και είναι σαν κάπως αντιγραφή του συγκεκριμένου βίντεο αυτά που είπα, θα υπήρχε ενδιαφέρον αν έβγαζα βίντεο για να είναι κάπως πιο συγκροτημένο αυτό και να μην είναι έτσι στο σχήμα? Για γράψτε μου. Rehashed all of Sonic's levels, and it makes sense that these levels are rehashed, but I don't want to completely rehash what Al has already been saying. Let's be real, as much as I love Big the Chad, his gameplay was put into the game because Sonic Adventure 1 was essentially a glorified tech demo for the Dreamcast. Think about it. You've got 3D physics-based platforming, on-rails shooting, run and gun, pinball, and even fishing. This game was made to show off how versatile the Dreamcast could be with video games, and trust me, I'm not saying that this is a bad thing. It's actually one of the most admirable qualities to this game and the reason I love it to death. Εφόσον δεν ήταν ενδιαφέρον, θα το βάλω στο πρόγραμμα. Overall, it hurts the pacing and kind of bogs down the entire game. Ναι, το βάλω στο πρόγραμμα. But when you think of Big's role in the story of Sonic Adventure 1, it all kind of makes sense. Big is a man of the people, like literally us. He's like an outsider's point of view of the entire intertwining story of Sonic Adventure through the eyes of someone who just so happened to be there. A third-person view of the narrative, if you will. While his companion Froggy ironically plays a pivotal part in the story, Big himself just be booling on the sidelines, doing his own thing, and conveniently avoiding danger at every turn without really... Ωραία, εφόσον σας άρεσε η ιδέα, θα το βάλω στο πρόγραμμά μου. Μακάρι να μην καθυστερήσει, αυτό θα πω. And since Big doesn't have a lot of input into this overarching story, it means that we get to see it from a mostly unbiased angle along with how it affects each main character, all as it unfolds right before our eyes. Now, does this completely excuse the subpar fishing gameplay? Absolutely not, but it definitely has me appreciating it in a way I never would have, now that I'm considering the actual narrative reasons for Big's gameplay in the first place. While the other characters are out exploring the vast landscapes of each level, Big is hyper-focused on just a few tiny bodies of water in those levels. Like, all this cool shit happening right in his peripheral vision, it doesn't even matter to him. It's hilarious. Because ironically, while we do get this omnipotent perspective from Big, he himself is completely oblivious to the overarching plot of Sonic Adventure 1. This is perfectly reflected in his carefree fishing gameplay.
Oh, and don't even get me started on Sonic Adventure 2. The entire game is full. Fucking relax with the adventure boner. Holy shit, I wasn't even done with history yet. Jesus Christ, listen, it's not like this is anything new. They've been doing this shit since day one. Now, it's kind of subtle. Not really. Shut up. The progression in Sonic 1 reinforces the game's message. It starts off all bright and colorful and gradually gets more muted the further you go, with the final level being a literal corrupted version of an earlier zone. Sonic 2 is even less subtle. Emerald Hill is directly juxtaposed by Chemical Plant right after it, and throughout the entire game you're constantly switching between all these man-made places and natural environments. And Sonic CD, that's the entire premise pushed to its max. How you choose to play the game directly affects the environment around you. If the place looks like this, it's because of you. If it's like this, it's because you chose not to do anything. You piece of shit. And do I even need to talk about the goat of environmental storytelling? Come on now. You know what they say. This shit is like the Dark Souls of platformers. That's what the same thing they say, right? All this to say, running around and jumping on robots. It's Dark Souls But platformers. if I have a reason to do all that, if what I do in the game is corresponded by the world around me and the characters in it, then that just elevates my experience into another level. And this is something that Sonic games have always been good at. Well, not always. There's a few games that manage to mess this up, and Shadow the Hedgehog may be the worst offender in the series when it comes to this. Ludonarrative harmony? More like ludonarrative shit. You know how we've been giving examples of how the story feeds into the experience of the gameplay? Well, Shadow does like the complete opposite. A pivotal requirement for this harmony between gameplay and story is cohesion, and this is nowhere to be found here. And how can it be when the game has 326 fucking routes? Like, they even bothered to name Ο Χριστός και η Παναγία. Δεν έχω μπει καν στη λογική να το παίξω αυτό το game. Και αυτός ο αριθμός δεν με δελεάζει. every single one of them. The game is open-ended to a fault, where it feels like the choices and actions you perform have no effect on the story. Because what even is the story of Shadow the Hedgehog, like, canonically? The canon ending of this game features plot threads from a bunch of different routes you can take. So I'm not exaggerating when I say that out of the 326 routes you can take, there is not a single one that is cohesive with the ending, because the game picks and chooses all the information it wants to give you anyway. It has an awesome opening, a great ending, and a bunch of sick-ass concepts. But if I can attempt to assassinate the president in one level and then collect CDs in another one, maybe there should be a system in place for Shadow to change his moral whim. Like, they shot themselves in the foot by giving you too much freedom. All the tension gets lost when you realize you can change your morality at the last second. Now, this is gonna reduce all the routes by about 100 or 2, so you're gonna have to forgive me for that. But what if you were locked into a route once you cross a certain path? Like, I'm pretty sure once you start... Αυτό ήταν ωραίο concept, όντως. I don't know, I'm just spitballing here. But what if you could turn evil at any point, but then you couldn't come back once you do? Representing how it's easier for Shadow to... Το Shadow είναι καλύτερο από τους Heroes. Interesting. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Για μένα, εμένα αυτά τα δύο παιχνίδια, έχοντας πολύ μικρή εμπειρία και στα δύο και έχοντας δει τι συμβαίνει και με τα δύο, εκτός το μόνο πράγμα που δεν γνωρίζω και από τα δύο είναι πως είναι το final boss ή γενικότερα η όλη φάση από τη στιγμή που φτάνεις για να παίξεις το final boss. Αυτό μόνο δεν ξέρω. Δηλαδή τα final boss σε πολλά games αποφεύγω να τα βλέπω, όπως για παράδειγμα Sonic Heroes, Sonic Black Knight και Sonic και Shadow the Hedgehog. Εγώ τα κατάτεσα ακριβώς στην ίδια βαθμίδα. Δηλαδή για μένα και τα δύο παιχνίδια έχουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα. Υστερούν σε πολλά πράγματα και είναι εμφανέστατα σε αυτά που υστερούν, και τα λίγα και απλά πράγματα, τα λίγα απλά και καλά πράγματα τα οποία έχουν δεν μπορούν να βγουν στην επιφάνεια όταν έχεις τόσα πολλά θέματα. Αλλά ναι, γιατί το Shadow είναι καλύτερο δεν ξέρω. Στο θέμα της μουσικής ναι, θα το άκουγα. Το Shadow νομίζω έχει περισσότερα κομμάτια τα οποία μου αρέσουν εμένα στο OST. Και το Sonic Heroes έχει πολύ ωραία κομμάτια, εμένα από τα αγαπημένα μου κιόλας. Αλλά νομίζω το χάνει λίγο στο OST. Anyway. Αυτό έφτιαξε. Δεν έφτιαξε.
given to black games rather than resisting them. And maybe the characters could actually react to your choices. Maybe Knuckles actually starts fighting you instead of standing there like, oh man, oh dude, don't be evil, come on. Dude, knock that shit off. That's so crazy, bro. That's a really good point, actually. None of the characters react to any of Shadow's choices besides just a few loose comments during gameplay. Shadow, what are you doing? Sonic, that matter wife. Like, yeah, we're just gonna forget that we helped the aliens commit massive genocide and destroy the entire city? At a certain point, you'd think that some of the characters would get fed up with Shadow running around like a little asshole killing the wrong group of people. Like, there'd be a point of no return where characters decide not only to stop helping you, but actively try thwarting your plans. Why would Sonic just sit around and let Shadow side with the aliens and cause mass chaos in the city? And why does every side attack you regardless of your stance? Like, I'm helping you, you dipshit. The story you supposedly lay out for yourself doesn't affect the gameplay nearly as much as it should. They did this really well with the Wisps, actually. The what now? Yeah, you go through the whole game saving these guys, helping them, and by the end of it, they help you when you need it. But I had a little help during that last part. You know what? Shadow really ain't looking too bad after all. Also, the fact that you win in this situation is also really cool. Difficulty in general can work as a great tone setter. You know, you start the game, it's usually a pleasant cakewalk, and it gradually builds up until it peaks at a climax with one standout level that always leaves an impression. Are you gonna talk about Eggman I am Land? going to talk about Eggman Land. In classic Unleashed fashion, it goes a little bit too hard. Listen, the point was to not make Eggman Land disappointing. For better or worse, they did that. I'm just saying, if Sonic had to go through a place designed to kill him, this would be the place. A lot of people love it, a lot of people don't. Welcome to Sonic Unleashed. On one hand, it has one of the most immersive and well-realized worlds in the entire series. Traveling around the world feels incredible. Every stage reflects the respective culture, so it really feels like you're going around seeing the world. And the gameplay actually works really well with the premise. You go around the planet, find these temples, and run to them while Eggman tries to stop you. I love it. It's great. On the other hand, a small thing also happened in this game. A little thing. I don't know if you noticed. Did you notice anything? Like a little earthquake happened, right? Yeah. Αυτό ρε φίλε. Yeah, man. I feel like this would have a bigger effect than people just getting a little tipsy on that dark gaia juice, you know what I mean? None of this is reflected in any of the stages, any of the hub worlds, even the cutscenes don't make a big deal out of it. These are the chillest motherfuckers on the planet. There's like a couple of them going, oh shit, the planet blew up, huh? Damn, that's crazy. Anyway, you into NFTs? I can point to off the top of my head. And it's not even in this one, it's in the other one. When you get to Atabat, you're welcomed by Rudy. She'll quickly let you know that her father, Tinchai, has been really depressed ever since their ancestral home was destroyed and that they had to move here. Now, answer me this question. In the opening cutscene, do you remember where the initial blast Οι γαμμένες λεπτομέρειες που λέγαμε. The people of Atabat suffered the most damage because they got hit the hardest. See, this is the type of shit I'm talking about. It's such a great little detail. Now imagine details like this sprinkled all throughout the game. What if one of the Gaia temples was at the edge of the world? What if you had to run alongside a fractured piece of the planet to get to it? You see all the destroyed houses, all the people in distress. The tone doesn't need to change. Unleashed can stay unleashed. It's just that by the time you get to Eggman Land, everything still has the same weight as it did from when you got thrown out of Eggman's ship. And like, Force, listen, all my homies hate Forces, but Forces genuinely had some great environments every now and again to showcase Eggman's takeover. Ναι, αυτό είναι ένα από τα θετικά του Forces. Έχει και από αυτά. It's fucking awesome, but it still fails where it matters the most, and that's giving context to your actions. I'm still running aimlessly through a bunch of empty hallways. It doesn't matter how pretty the game is. If there's no substance, it doesn't do anything. Nah. You want to see real substance? I'll show you real substance. Sonic Adventure 2, baby! This game is just chock full of all this good stuff we've been talking about. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι όντως το καλύτερο story το οποίο έχει γραφτεί σε αυτό το franchise είναι αυτό του Sonic Adventure 2. Δεν μπορώ να το απορρίψω και να πω ότι όντως δεν ισχύει, αν και το αγαπημένο μου μέχρι στιγμής είναι το Sonic Unleashed. Η αλήθεια είναι όμως ότι πάνε πολλά χρόνια από την τελευταία φορά που έπαιξα Sonic Adventure 2 και δεν θυμάμαι πολύ καλά το τι actually σημαίνει στο story. Ποια είναι ακριβώς τα σημεία.
ξέρεις, τα pinpoints, τα σημαντικά σημεία που συμβαίνουν πράγματα. Οπότε όταν ξανακάνω refresh στη μνήμη μου με το story του Sonic Adventure 2, εκεί θα υπάρξει μια πιο εκτεταμένη άποψη. Literally, it's like they designed almost every single level of this game thinking about how the story feeds into the overall experience of the gameplay. There's almost always a direct reason for you to be in all the levels that you run through. Sonic runs through City Escape to escape the military pursuing him for crimes he didn't even commit. Tails blasts through Prison Lane to find and rescue and imprison Sonic. Knuckles uses his treasure hunting expertise in Death Chamber to find the 3 gate keys and access Eggman's hidden pyramid base. The gameplay relates to the actual overarching plot happening throughout all of Sonic Adventure 2. Sonic and friends aren't just stumbling through pretty looking locales because it's a video game and the developers need variety. Well, that is part of it, but there are in fact actual narrative reasons for these characters to be in these locations. And it does all of that without compromising the gameplay. The enemies you fight aren't random Eggman robots, they're gun units actively trying to hunt you down throughout the entire stage. Even the Master Emerald, which is pointless throughout the entire story, comes back around at the end. There's almost nothing in this game that's wasted. Man, I don't even like SA2, it just does shit right. What? Don't worry about it. And the Sonic games just stopped doing this for some reason, but the way that the cutscenes lead into the gameplay, man, that shit just hit different, especially for how all over the place SA2 is. When you start a stage, there's always an establishing shot to give you all the proper context. Like, yeah, everyone loves City Escape, we all know why it's cool. But when you finish fighting Shadow, then you hear that the island's gonna blow up. Then you just start running down a tree. That music's building up. There's a big ass timer, bro. That is that trademark Sonic the Hedgehog immersion you're not gonna get anywhere else. And Sonic's not the only one dealing with the race against the clock in this very same moment. Not too long ago, on the other side of the story, we find our main baddies reviewing their game plan to not only steal the Chaos Emeralds located on the island, but literally blow the whole thing to hell as they escape. Metal. So you play as each character with their own unique roles in this villainous plan. Eggman goes in first to distract the military, allowing Rouge to sneak into the base and find the emeralds, all while Shadow plants the timer to detonate the explosives for a swift getaway. The whole thing plays like a heist movie. And you get to play every last bit of it. You know the Sorry, annoying mech levels and the overall horrible audio mixing in this game? I'm pretty convinced that they did that specifically for Weapons Bed, because you get to play as Eggman and cause literally the biggest ruckus I've ever heard. My ears are still ringing to this day. Then you take control of Rouge and start breaking into all these vaults secret agent style. But what's a good heist movie if something doesn't go wrong right at the end? Rouge gets jumped on her way out by a giant gun mech. But even after taking it out, she finds herself trapped in the security vault with the bomb only minutes away from exploding. Shadow, being her only hope, shows his first glimmer of compassion since his awakening at the beginning of the game, and actually turns back to save his teammate. Going through Green Forest to Sonic to escape the exploding island is one thing, but doing all of that while also going back to save a trapped teammate, that's a lot of pressure, and you can physically feel it during gameplay. And it doesn't come from the gameplay itself, but the story. Because this pressure isn't only for Shadow or the player's sake, but for another person, someone depending on you to save them. Το story δεν είναι σημαντικό στα Sonic Games. Δεν χρειάζεται Sonic, δεν χρειάζεται story, μόνο gameplay. Exact same thing happens on the hero side with Amy. Again, Sonic's running and speed is given proper context, this time without a timer, because why would it have a timer? She's not a bomb. But also, because at this point the game expects you to already be on edge and respect the severity of the situation. And all this constant barrage of action culminates in one last story. People don't talk about this shit enough. The opening is great. It's a very now what moment. The game could have ended with either of the paths you chose and it would be perfectly fine, honestly. All the characters are just standing in a room talking shit, and the tension slowly rises as they realize that they now have a common enemy. And the level that follows is so fucking cool. All the characters basically split up around the arc to try and stop its crash course. Now, you playing as every single character back to back not only shows the camaraderie between them, not only it shows how high the stakes are, but it also shows how every character is unique in their own field and fit for a specific job, including the one you're not even playing as. Πόσο το μεταξύ, αν θυμάμαι καλά, η Amy ήταν από τους σημαντικότερους χαρακτήρες το πώς στην εξέλιξη της ιστορίας. Στο final part. Δηλαδή στο τέλος της ιστορίας της Hero, στις Hero ιστορίες και στο τέλος της Dark ιστορίας, αλλά και στο όλο κομμάτι του final story. Αν θυμάμαι καλά ήταν
πολύ σημαντικό πιόνι, τέλος πάντων, να πω σε αυτό. Damn. Πάλι και καλά από το story δεν είναι σημαντικό. Πω ρε φίλε, πραγματικά κάτι τέτοια βίντεο είναι ο λόγος ρε φίλε που μου ξαναδημιουργούνται αναμνήσεις και όρεξη να ξαναπαίξω παλιά games. Πραγματικά. Δηλαδή όντως. Και πραγματικά εφόσον σας αρέσει σαν ιδέα, μπορώ να κάτσω και να φτιάξω ένα βίντεο τέτοιο. Να μιλήσουμε για το πόσο αχρίαστο είναι το story στα Sonic Games. Λοιπόν, για να ακούσω εντυπώσεις. Τι θέλουμε να αναλύσουμε κάτι, θέλουμε να πούμε κάτι, για να ακούσω πράγματα στο chat. Εμένα το πρόγραμμά μου για σήμερα ήταν αυτό. Ήταν αυτά τα 3 βίντεο τα οποία ήθελα να τα δούμε, διότι ήθελα να γίνει ανάλυση πάνω σε αυτά. Δηλαδή ήθελα να μιλήσω σε κάποια πράγματα από αυτά. Και έγιναν. Εν τω μεταξύ βρήκα αυτή την μπλούζα, δεν ξέρω που την είχα θαμμένη. Αν είναι πολύ γαμάτι. Αυτή την είχα πάρει από την Gamescom στην Γερμανία. 15 ευρώ πόνεσαι. Λοιπόν, υπάρχει τίποτα να δεις το intro του Sonic Chronicles. Sonic Chronicles. Ναι, κατάλαβα. Οκ. Το intro του Sonic Chronicles. Δεν θυμάμαι. Πες να είναι πολλά. Ναι, έχω πολύ καιρό να το δω αυτό το intro. Αυτό εδώ, εσύ γιατί πετάγεσαι, τι θες να σαντάρτεις. Γιατί θες να σαντάρτεις, μείνε εδώ μαζί με τα υπόλοιπα, δεν πειράζει, κάτσε εκεί. Δεν θυμάμαι πόσα χρόνια έχω να το δω αυτό. Εν τω μεταξύ είναι το παιχνίδι το οποίο έχω προσπαθήσει 3 φορές να το ξεκινήσω και με πιάνει βαρεμάρα στο πρώτο δεκάλεπτο, στο πρώτο τετάρτο. Διότι αρχικά δεν ξέρω. Το παιχνίδι για κάποιο λόγο δεν σου εξηγεί σχεδόν ποτέ πώς ακριβώς πρέπει να παίξεις. Σου λέει και κάτι πράγματα και βγάζει νόημα από τα συμμεραζόμενα. Και προσπαθείς γενικότερα να βγάλεις άκρη και το story πάει πολύ αργά και είναι αυτό το ωραίο με τα πολλά encounters το οποίο δεν μου αρέσει καθόλου. Να προσπαθώ να κάνω πράγματα και να υπάρχουν εχθροί και να μου διακόπτουν την πορεία προς το στόχο μου, ξέρω εγώ. Κάτσε να το βρούμε. Λοιπόν, εν τω μεταξύ υπάρχει ένα ωραίο βίντεο, σε περίπτωση που δεν το έχετε δει. Υπάρχει ένα ωραίο βίντεο με του Alpharad που λέει την κλασική ατάκα εγώ έπαιξα το Sonic Chronicles οπότε εσύ δεν χρειάζεται να το παίξεις και σου κάνει ανάλυση σε ολόκληρο το παιχνίδι, το οποίο είναι ωραίο να το δείτε. Και μια το ανέφερα, θα πετάξω τα link από τα βίντεο τα οποία είδαμε, θα πετάξω τα link στο chat σε περίπτωση που θέλει κάποιος να το δει.
να μπορεί να πατήσει τα link και να τα δει. Λοιπόν, γράφω και τίτλους να ξέρουμε ποια και ποια είναι. Εδώ είναι το πρώτο. Δεύτερο. Ωραία. Αυτά είναι λοιπόν τα τρία. Έχω βρει να δεις το intro του Sonic and the Black Knight. Iconic. Θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εν τω μεταξύ είναι και σε κακή ανάλυση. Λοιπόν, πάμε εδώ. Αυτό είναι το intro του Sonic Chronicles. Η ανάλυση είναι κακή, δεν μπορώ να τη φτιάξω. Μέχρι τόσο πάει. Ο Χριστός η Παναγία. Πες μου ότι δεν πάει παραπάνω. Είναι 2.40. Εν τω μεταξύ, το Sonic Chronicles έχει με διαφορά τα χειρότερα character designs που έχω δει στη ζωή μου. Τα χειρότερα character models ever, ρε. Είναι άσχημα, ρε. Είναι άσχημα. Δεν προσπάθησαν καν να κάνουν καλή δουλειά. Αν και μου αρέσει πολύ το concept παιχνιδιού τύπου turn-based RPG παιχνίδι Sonic, εδώ δεν δουλεύει καθόλου. Μ' αρέσει πολύ το concept, αλλά όχι. Και το story ενδέχεται να έχει ενδιαφέρον. Δεν ξέρω, δεν έχω ακούσει πράγματα. Δηλαδή, γιατί ειδικεύεται στο κομμάτι με τη φυλή των εχιδνών. Οπότε γι' αυτό λέω μπορεί να είναι ενδιαφέρον. Οπότε, ναι, είναι κακό. Το editing μου στο πρώτο μου βίντεο. Το δικό σου edit ήταν καλύτερο. Το δικό σου edit ήταν καλύτερο, διότι εσύ δεν είχες εμπειρία, αυτοί είχαν. That's a big difference. Το έχεις τερματίσει. Εντάξει, ξέρω, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν περάσει δύσκολα στη ζωή τους. Δεν ξέρω τι έχεις περάσει τόσο δύσκολα. Συγγνώμη, δηλαδή, αν μου το έχεις πει πιο νωρίς, εντάξει, θα ήμουν πιο χάλαρος μαζί σου. Συγγνώμη, δεν ήξερα. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι περνάνε δύσκολες στιγμές. Ειλικρινά μιλάω, αν το ήξερα, θα ήμουν πολύ πιο χαλαρός μαζί σου. Συγγνώμη. Δεν ήξερα. Το χειρότερο RPG παιχνίδι μετά το FF13. Οκ. Δεν έχω ιδέα ποιο είναι το FF13. Τα μόνο Final Fantasy τα οποία γνωρίζω είναι το Final Fantasy το 2, το οποίο πολλοί λένε ότι είναι το χειρότερο Final Fantasy. Το Final Fantasy 2, το Final Fantasy 7, το Final Fantasy 15, 16 και τα remakes.
Οπότε ναι, πάμε. Εντάξει, opening. Εν τω μεταξύ, Sonic Chronic δεν του λες και opening. είναι teaser για το τι θα παίξεις. Δεν σου λέει κάτι για opening. Opening είναι κάτι. Βασικά opening είναι. Αλλά είναι περισσότερο teaser opening. Δεν είναι κάτι το οποίο σου λέει πράγματι το story και το παιχνίδι το οποίο να παίξεις. Ή κάποιο info. Υπάρχει CGI launch trailer, πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Έχω τερματίσει το Sonic Force 2 φορές. Εγώ το έχω τερματίσει 5, γι' αυτό βλέπεις το χάλι. Και δεν κάνω καθόλου πλάκα, όντως 5 φορές το έχω τερματίσει. Περίμενε, τι γίνεται. Γιατί είχε CGI trailer αυτό. Μπράβο. Sonic and 10 friends face a dangerous new enemy. Each must use their unique strengths and team up in combat and strategy to overcome obstacles in over 20 amazing locations. Some you might recognize, many you've never seen before. Get ready for an incredible adventure unlike any other, with Sonic in a whole new role with all new rules. Sonic Chronicles: The Dark Brotherhood. Available now. Μάλιστα. Εν τω μεταξύ, μου είναι λιγάκι αδιανόητο να σκεφτώ ότι αυτό το game το έφτιαξε η BioWare. Η BioWare. Εντάξει. Όπως είπαμε, η ζωή του κάθε ανθρώπου έχει και δύσκολες στιγμές. Εγώ τι να πω που είναι. Μισή ώρα υπόθεση. 10 ώρες του game. Ποιο, το Dark Brotherhood είναι 10 ώρες. Εν τω μεταξύ, και το Sonic Forces είναι θεωρητικά μισή ώρα υπόθεση, ναι. Δεν είναι μισή ώρα υπόθεση. Αν κάτι το παίξεις, μετά από ένα σημείο νομίζεις ότι παίζεις μέρες. Όχι ώρες, νομίζεις ότι παίζεις μέρες. Τόσο βαρύ. Anyway, πάμε να δούμε και το Black Knight. Ναι. Let's see. 4K HD, για δώσ' το λίγο. Απ' τη μια διαφήμιση στην άλλη. Λοιπόν, let's get it. Μου αρέσει που το κάνει να φαίνεται λες και είναι Game of Thrones στο trailer. Δεν το κάνει να φαίνεται σαν να είναι Game of Thrones. Αν έτσι έμοιαζε έστω και λίγο το Game of Thrones, κρίμα στην επιτυχία που έκανε. Εν τω μεταξύ να πω κάτι, όσες φορές έχω δει το συγκεκριμένο opening, ποτέ για κάποιο δεν μπορώ να συνηθίσω τη φωνή του Black Knight. Black Knight νομίζω λέγεται, δεν είμαι σίγουρος. Για κάποιο λόγο δεν μου ταιριάζει η φωνή του γι' αυτόν. Περίμενα κάτι πιο, επειδή μου μοιάζει λίγο σαν κάτι σαν πνεύμα, επειδή είναι αυτό το dark thing που έχει, και περίμενα κάτι τύπου, πώς το πω, κάτι πιο βαρύ, κάτι πιο σκοτεινό, να πούμε έτσι.
καλό. Αυτό είναι μια μικρή αναπαράσταση στο πως ένιωσε η Σέγγα όταν έρθει να το Sonic 06 και δεν πήγε καλά. Hey, where am I? Being from a distant world. Forgive my abrupt summons. Ha-ha! Jason Griffin όντως και στο πικ του Sonic and the Black Knight και Sonic and Lace το καλύτερο performance που έχει κάνει. Oh, I get it. No problem. I'm used to stuff like this. Πάντα μεγάλο ερώτημα. Ο Sonic, με βάση το fact το που είδαμε πιο πριν, τρέχει πιο γρήγορα από τη Φόρμουλα 1. Η τύπισσα που τον πρόλαβε? Ή συμβαίνει κάτι που δεν ξέρουμε? Είναι κάποιο... Έχει κάποια δύναμη την οποία δεν γνωρίζουμε? Τι φάση. Και έρχεται και δένει με αυτό το οποίο όλη ώρα δεν πω, ότι ωραίο το cutscene του Sonic Unleashed, ωραίο το cutscene του Sonic 06, αλλά χάνουν πράγματα, χάνουν λεπτομέρειες, χάνουν στοιχεία τα οποία κάνουν τη διαφορά, χάνουν κάποια πράγματα. Δηλαδή, ωραίο, σου δείχνει πράγματα, ναι, αλλά δίνει κάποια μικρά πράγματα για τα οποία βλέπεις ότι έχει λαθάκι. Δεν σε ενοχλεί τόσο πολύ, αλλά παρατηρείς ότι υπάρχει ένα λάθος. Γιατί δεν έχει άλλο το ίδιο Sonic Game, είναι τόσο γαμάτο. Θα το βγάλουν σε remaster κάποια στιγμή, ρε. Τι έχω έτσι. Αύριο μεθαύριο θα το βγάλουν, ρε. Το hot dog. Ρε παιδιά, δεν ταιριάζει η φωνή του με το παρουσιαστικό του. I shall give chase. Είναι σαν να έχεις στο The Rock. Είναι σαν να έχεις στο The Rock, ρε φίλε, και η φωνή του να είναι σαν του Kevin Hart. Βασικά όχι του Kevin Hart, έγραψε λάθος. Είναι σαν να έχεις το The Rock και να έχεις τη φωνή του Robert Downey Jr. Δεν δένει. Καθόλου. Βασικά δεν μου το κάνεις να φαίνεται επιβλητικός. Ξέρω, από όσο γνωρίζω, ότι είναι ο κακός μέσα στο game, ok. Είναι από τους ανθρώπους, από το cutscene που σου δείχνει, ότι είναι αυτός ο οποίος πρέπει να ρίξει τον Sonic. Πρέπει να είναι επιβλητικός. Πρέπει να έχεις κάτι να του δείξεις για να βρεθώ εναντίον του. Η φωνή του δεν μου δένει με το παρουσιαστικό του. Ναι, το Sonic and the Black Knight Ultimate με free DLC επιληψία. Θα είναι το Sonic Way Collection. Και θα βγάλουν και το Cancel Game το οποίο είχαν στα σκαριά να βγάλουν. Το τρίτο βιβλίο, το τρίτο παιχνίδι από τα Storybooks. Θα το βγάλουν τότε μαζί με το Remaster. I shall give chase. Spread out and go after them. Slay them on sight. Τα designs του χαρακτήρου είναι πανέμορφα εδώ πέρα. Must we? She is the royal wizard after all. The king's orders are
absolute command. Without loyalty to the king, we are nothing. Τα character designs γενικότερα, Still, the king. He has changed. το πώς ακριβώς έχουν σχεδιάσει το armor πάνω από τους χαρακτήρες είναι πάρα πολύ ωραίο. Και γενικότερα όλες οι αμφιέσεις, και μου αρέσει πάρα πολύ η αμφίεση η οποία έχει η Amy. Για κάποιο λόγο μου αρέσει διότι δένει στο χαρακτήρα της. Νομίζω είναι κάτι η κυρία κάτι είχα ακούσει, δεν είμαι σίγουρος. And this kingdom. Μια χαρά. Ωραίο το opening του The Black Knight. Είναι από τα ωραία και γενικότερα αν κάτσεις να το κολασιευτείς, βλέπεις ότι όλα αυτά τα ωραία cutscenes ήταν την περίοδο της dark εποχής του franchise, ok. Ήταν την περίοδο που το franchise δεν ήταν και στα καλύτερά του. Δηλαδή Sonic 06, από τα καλύτερα opening cutscenes, και CGI cutscene, ok. Και γενικότερα το Sonic 06 ήταν του Sonic, το CGI cutscene, το opening, του Shadow, του Silver, η τελική μάχη, το final cutscene, πολύ ωραίο. Το Superstars ταινίες, υπήρξε και αυτή την dark εποχή. Sonic Superstars, το Sonic Superstars, γιατί την μπερδεύω κάθε φορά, Sega Superstars. Sonic Unleashed, Sonic the Black Knight, Sonic 06, Sonic the Secret Rings, ποιο άλλο ήταν? Το Sonic Colors είχε in-game cutscenes. Ήταν κάποιο άλλο game το οποίο είχε βγει εκείνη την περίοδο και είχε CGI opening? Νομίζω πως όχι. Το Shadow. Γενικότερα όλα τα παιχνίδια τα οποία, τα games τα οποία βγήκαν εκείνη την εποχή, τα οποία δεν είχαν και το καλύτερο reputation, με εξαίρεση ένα-δυο, ok, με εξαίρεση ένα βασικά, είχαν τέλεια openings. Και βλέπεις ότι μετά από αυτά που πήραν την κάτω βόλτα, δηλαδή βλέπεις CGI μονάχα στα trailer, άντε και σε κανένα τύπου intro του παιχνιδιού. Εντάξει, αυτά είναι επόμενα, όταν βλέπεις ότι δεν δίνουν ιδιαίτερη έμφαση στο πώς ακριβώς να φτιάξουν κάτι καλό και απλά πετάνε χρήματα έτσι επειδή μπορούν. Anyway, λοιπόν, νομίζω το πρόγραμμά μας φτάνει προς το τέλος του. Και επειδή φτάνει προς το τέλος του, νομίζω ότι ξέρετε τι ώρα είναι. Αρχικά, εντυπώσεις, πώς σας φάνηκε σήμερα το live, πώς ήταν, αν θέλετε κάτι να προσθέσετε να μιλήσουμε κανονικά, και ακούω και recommendation, αν έχετε κάποιο συγκεκριμένο Sonic τραγούδι το οποίο θέλετε να ακούσουμε τώρα στο κλείσιμο του live. Μπορείτε να το προτείνετε εδώ πέρα, το βάλω, να παίξει και να κλείσουμε το live ωραία. Let's get it. Ναι, σήμερα ούτως ή άλλως υπολόγιζα να είναι κάτι χαλαρό, εφόσον ούτως ή άλλως θα ήταν μία ώρα το άλλο βίντεο και πάλι καλά δεν το δούμε όλο, διότι θα είχαμε πεθάνει από την βαρεμάρα να ακούμε όλες τις λεπτομέρειες και τα πράγματα. Ήταν χαλαρό. Μια χαρά, ωραίο. Μπορώ να τα κάνω έτσι λιγάκι πιο συχνά. Να μην είναι τύπου σήμερα θα παίξουμε Sonic Superstars. Για να πέρασουμε ωραία. Σκέφτομαι, εν τω μεταξύ, σκέφτομαι στο επόμενο live, πιθανότατα δεν θα έχει live την επόμενη εβδομάδα. Πιθανότατα δεν θα έχει, εκτός αν αλλάξει κάτι. Σκέφτομαι ότι στο επόμενο live να ξεκινήσουμε. Έχω History, Sonic Mega Collection. Okay. Νομίζω το έχω ακούσει αυτό κάποια στιγμή.
είμαι σίγουρος. Θέλω να έχω games τύπου και Final Fantasy που θέλω να παίξω. Έχω Shadow of the Colossus, έχω το Last Guardian, το οποίο θέλω να παίξω έτσι τέτοια παιχνίδια games. Και θα δω τώρα μήπως πιάσω κάποιο τέτοιο game να παίξω στο επόμενο live. Ή εκτός να πάμε από κάτι πολύ βασικό, δεν ξέρω αν θα βρω χρόνο για να κάνω playthrough το Spider-Man το 2, μιας και τώρα βγαίνει το Game Plus που το περίμενα για να κάνω το playthrough. Και θέλω να κάνω επίσης και playthrough και το The Last of Us Part 2. Να βγάλω το παλιό, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου έτσι πως το είχα κάνει, και να το βγάλω μια ανανεωμένη έκδοση του playthrough. Πολλά πράγματα, θέλω να κάνω πολλά πράγματα. Θέλω να βάλω μπροστά κάποια στιγμή να μου έρθει έτσι η όρεξη, γιατί η αλήθεια είναι ότι με βαριά καρδιά θέλω να βάλω μπροστά να συνεχίσω το play του Sonic Callisto, και όχι ότι φταίει το game, απλά επειδή έχω πολύ τραυματικές εμπειρίες βάνοντας το Xbox μπροστά. Να προσπαθεί να συνεργαστεί με το Elcado και να κάθομαι να γράφω μία ώρα gameplay και ξαφνικά να μου λέει ξέρεις, δεν έγραψε τίποτα και δεν υπάρχει backup save, τα ξανακάνουμε από την αρχή. Υπάρχει και το Sonic Comments στην άκρη, υπάρχουν πολλά. Και υπάρχει και ένα Detroit Become Human, το οποίο το έχω ξεχάσει πίσω και είναι ένα ωραίο game και θα ήθελα να το τελειώσω κάποια στιγμή. Λοιπόν, Mithril, με τιμάει πάρα πολύ η επιλογή κομματιού την οποία επέλεξες, όμως επειδή ο φίλος μας, το οποίο έχει το προφίλ της μητέρας του από όσο θυμάμαι, δεν θυμάμαι το όνομά του, πώς είναι το όνομά σου φίλε μου, δεν θυμάμαι πώς είναι, επέλεξε το His World, οπότε θα τιμήσουμε την επιλογή του. Μια και Mithril εσένα σου έχουμε τιμήσει τις επιλογές πολλές φορές, δεν χρειάζεται να είσαι χάριστος, να πάρουν όλοι από λίγο. Οπότε βασικά, εφόσον θα πάμε His World, Mithril, θέλω να μου πεις ποια έκδοση του Sonic του His World θες να ακούσουμε, Crash 40 ή την απλή. Εν τω μεταξύ, περίμενε, υπάρχει και η έκδοση του Zebrahead στο Spotify, νομίζω πως όχι. Ναι, δεν υπάρχει, όντως. Η απλή, όχι απλή. Απλή ή τίμια. Οκ. Εν τω μεταξύ, η απλή version του His World είναι top 3 αγαπημένα μου κομμάτια. Πολύ καλό κομμάτι. Λοιπόν, κάτσε τελειώσει αυτό το ωραίο κομμάτι που παίζει με την Adabat και θα βάλουμε όντως την απλή έκδοση, μιας και το λέει ο φίλος μας. Οπότε ναι, θέλω να δω πώς θα καταφέρω να ξεκινήσω κάποιο playthrough έτσι ώστε να αρχίσουν να ανεβαίνουν πράγματα, και ενδεχομένως στο επόμενο live όντως θα έχουμε κάποιο έτσι story driven παιχνίδι. Κάνα Shadow of the Colossus, κάνα Last Guardian, αυτά τα έχω βάλει στο μάτι τώρα αρκετό καιρό και δεν έχω μπει στον κόπο να τα ξεκινήσω, οπότε κάποιο από αυτά σίγουρα. Και το Final Fantasy θέλω, αλλά μετά ξέρω ότι είναι τεράστιο παιχνίδι. Πιο μεγάλο από το One Piece Odyssey, οπότε θα πάρει πολύ καιρό. Οπότε ναι, θα βρούμε. Και επίσης, τώρα που είπα One Piece Odyssey, το One Piece Odyssey το τελείωσα, το έκανα πλατίνα και έχω ολοκληρωμένο content, έχω record λέω. Έχω γράψει κάπου στις 60 ώρες gameplay, ολοκληρωμένο 60 ώρες gameplay, ολόκληρης διαδρομής μου για την πλατίνα. Και σκέφτομαι να το κάνω βίντεο. Δεν ξέρω πώς θα γίνει σε αυτό το βίντεο. Αλλά anyway, υπάρχει αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι και αυτή τη στιγμή σε αυτό το live. Θέλω να πιστεύω ότι περάσαμε ωραία. Εσείς οι οποίοι το βλέπατε μετά, αν σας άρεσε και γενικότερα αν έχετε κάτι να προσθέσετε, μπορείτε να το γράψετε κάτω στα σχόλια.
πιθανότατα την επόμενη εβδομάδα δεν θα έχει live stream εκτός απρόπτου. Ενδέχεται θα υπάρξει ενημέρωση στο Instagram σίγουρα. Και το επόμενο live το οποίο θα έχουμε θα έχει κάποιο story driven παιχνίδι για να αφοσιωθούμε και να προωθούμε λιγάκι. Αν προλάβω θα υπάρξει και βίντεο μέσα στη εβδομάδα, αλλά δεν τάζω για πολλά. Και αυτά. Υπάρχουν ιδέες για βίντεο πάρα πολλές. Υπάρχει ένα τεράστιο βίντεο το οποίο είναι υπό επεξεργασία μήνες τώρα. Και υπάρχει κάτι το οποίο με κρατάει πίσω. Και είναι πάντα νέες ιδέες και νέες σκέψεις οι οποίες μπαίνουν στο προσκήνιο. Και πάντα όταν έχω κάτι καλύτερο που μπορώ να κάνω καλύτερο το βίντεο ή την όλη διαδικασία του και όλα αυτά, απλά νερώ οτιδήποτε έχω κάνει και του δίνω μια νέα προσπάθεια. Και μέχρι στιγμής αυτό συμβαίνει με εκείνο το βίντεο. Μέχρι να πω ότι κάποια στιγμή πρέπει να το σταματήσω αυτό και όντως να το τελειώσω. Αλλά anyway, θα γίνει κάποια στιγμή. Και ναι, αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι και αυτή τη στιγμή στο live και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Ήρθε η ώρα να πέσει το his word και εμείς θα τα ξαναπούμε. Good night και ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε. Bye bye. Πού είναι? Κάτσε, το χάσα ρε παιδιά. Πού είσαι? Εδώ είσαι.
go, 'cause now the countdown has started and it's ready to blow. Intergalactic continental champ running things, hyperactive instrumental and pulling strings.